2-3 τεστ. 1-2-3 τεστ. Πάτε πουλί. 1-2-3 τεστ. Πώς δεν μιλάω. Live stream εγώ ψηφίζω. Κάνε τέτοιο. Μήπως από εδώ. 1-2-3. Μήπως από εδώ. 1-2-3. Όχι ακούτε. Τι δεν κάνω. 1-2-3. Όχι ακούτε. Γιατί είναι μαλάκα όμως. Κάτσε, Χιλιά, σε κλείνω μικρόφωνο εδώ πέρα για να μου πεις. Κάτσε, Χιλιά, σε κλείνω μικρόφωνο. 1-2-3, πάμε λίγο, καλησπέρα, γεια σας. Θα παίξουμε το... 1-2-3, πάμε λίγο, καλησπέρα, γεια σας. Θα παίξουμε το... 1-2, καλησπέρα, γεια σας. Ναι ρε, το ξέρω, δεν ξέρω γιατί μόνο στο live. Ξέρεις τι, περίμενε λίγο. Δεν ξέρω γιατί μόνο στο εδώ πέρα είναι το live. Περίμενε, τώρα πρέπει να άστρωσε. Γάμο τον αντίχριστό σου. Μαλάκα, άμα είναι αυτό. Άμα είναι αυτό. 1-2-3. Όχι, αυτό είναι. Σε κλείνω. Στείλε μου στο chat, αυτό ήταν, το βρήκα. Έλα ρε μαλάκα. Μαλάκα, πού να το δω λίγο εδώ πέρα. Αυτό πώς Εδώ γίνεται? πού να το δω ρε μαλάκα. Λοιπόν, Γάμο τον πέρα το Μίτσο να αντίχριστό. μπει. 1-2-3, τεστ. Τώρα ξέρω τι έστρωσε. Τσίλα τα κάτω. Κοίτα, δες εδώ ρε μαλάκα. Μια μαλακία, κοίτα πόση Το ώρα. έχεις ανοιχτό. Ναι. Θα γαμηθείς τώρα! Έλα, Τώρα πες. θα γαμηθείς! Τώρα θα γαμηθείς! Θα γαμηθείς τώρα! Ναι ρε μαλάκα, και ήταν μια μαλακία μικρή. Μπες. Θα γαμηθείς πούστη! Άκου, Πούστη θα άκου, γαμηθείς άκου, τώρα! άκου. Θα το γαμίσω να ξέρεις! Ποιος είναι Ο Μητσάκος. Αυτός ο Δημήτρης που έγραφε! Ναι. Θα το γαμίσω! Κοντός ρε. Τον Μπουχάνα θα γαμίσει, όχι εσένα. Στο eFood. Αχιλέα, τίποτα, άστο J5 outlaw. Έλα, κλείσει. J5 Ξεκινάμε, πάει. Ναι, θα παραγγείλει το παιδί τώρα, θα Βάλτε γαμηθούν. escape όμως. Θα γαμηθούν. Βάλτε στο. Ναι. Σίγουρα έχει eFood. Ποιος? Pizza Hut. Παιδιά, eFood και τον έφαγες. Καλησπέρα κοίτα σας. δες εδώ τι ήταν ρε. Καλησπέρα σας. Είχαμε ένα τι? πρόβλημα. Όλα πήγανε κατευχήν. Εδώ πέρα το παιδί θα υποφέρει. Αχιλέα, για πες λίγο, είμαι εντάξει, είμαι σίγουρος είμαι εντάξει, το ξέρω. Μαλάκα, ήταν ακραίο. Όχι, το βλέπω, το ακούω, δεν είναι, είμαι σίγουρος ότι είμαι εντάξει. Καλτσόνε. Μήπως τον αδυναμώσεις λίγο τον εαυτό σου. Όχι, θα τον γαμίσω τώρα. Θα του γαμίσω τώρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο live του κυρίου Βόζα, The North Κάτσε να δω. Villagers. Αχιλέα, για πες, 1-2 κομπλέ, δεν είμαστε. Είναι 1000%. Μαλάκα, δεν μπορεί να είναι τόσο μαλακία. Μαλάκα, Ήταν βλέπεις μεγάλη ότι το μαλακία. παραμικρό μπορεί να σου γίνει. Πού να ξέρω, μαλάκα. Εντάξει, δες- δεν σε κατηγορώ, Μαλάκα, ρε. δες λίγο ένα παραθυράκι που είχε που ήταν το live από πίσω. Στο Twitch chat. Μόνο αυτό έτσι, δεν θέλει κανείς κάτι άλλο. Άμα φάω άλλο θα ξεράσω. Αχιλέα, δώσε ένα. Ξέρεις τι. Δώσε άμα ρε θες, πούστη κάτι. το στείλες. Ναι. Εντάξει, άστο. Τι θες? Θα έπαιρνα μια κοκακόλα. Α, δεν έχω. Δεν πειράζει. Περίμενε. Σοντούλα. Σοντούλα. Φτάνει. Περίμενε να στείλω στο Γεωργείο. Να μπει. Πάρε και τον τέτοιο στη σκοπιά τον Γιάτσιο. Στείλ του ένα, Ναι, σπάτα. ρε, μια χαρά λέει, μια χαρά. Του στείλω εγώ. Ναι. Το στρώσαμε. Κάνε story βέβαια, εσύ ότι να λες ότι το επαναφέραμε. Ξεκινάει το ξύλο. Τώρα. Δεν σε σώζει. Ναι, μια χαρά. Τώρα, ένα λεπτό, παιδιά. Όταν έρθει όμως θα πάω να φάω, ξέρετε. Ναι, Τι θα κάνεις? ναι, θα φας. Ναι. Ωραία, πάω να κάτσω. Ναι. Δεν είναι. Ξέρεις τι θέλω. Πήγε από εδώ. Αυτό θέλω και αυτό θέλω. Καλά, περαστικά. Καλή αρχή. Πού να ξέρω ρε μαλάκα. Για δες τι ήταν ρε μαλάκα. Γυρίζει, ωραία. Τώρα παιδιά το δίνουμε το παιχνίδι. Λίγο να βάλουμε την πρίκα μας σε μια τάξη. Την πρίκα. Κυρία μου βάλει λίγο να φορτίζει. Με 8% δεν κάνω. Πάμε, έλα, ξεκινάμε. Ναι. Λοιπόν, Βάλ' το μέσα στο καλή μάτι απόλαυση. μπροστά σου, γιατί εκεί ξεκίνησε. Βάλ' το μέσα εκεί, βάλ' το μέσα. κάτσε εδώ. Ωραία, εδώ είμαστε. Όλα βραδιά που πάμε. Πάμε, σπίτι. Κοίτα, δεν έχει να κάνει τρελά πράγματα, κάνει μόνο trigger το παιχνίδι. Κάτσε εσείς κάτω τώρα. Ναι, αυτό ανοίγει κάτι λίγη και να μπει. Δώσ' με το έχουμε. Adjust. Εδώ όμως είπαμε ότι θα σκάω το αίγυρο. Ναι. Ναι. Απλά κοίταμε λίγο, πας σε χώρους για να κάνεις trigger τώρα.
Εμένα ρωτάς μάλλον. Να ξέρεις, ή έψιλον ή τικ θα έχει. Και το shift τρέχει καμιά φορά. Δεν έχει, όχι, δεν έχει κάτι, δεν έχει. Λοιπόν, για να επαναλάβουμε, ήταν ένα ατύχημα. Σκοτώθηκε μια νύφη την οποία δεν τη θέλανε στο σπίτι και προφανώς έχουν γυρίσει κάτι σκηνικά εδώ πέρα. Αυτό. Λες να είναι αυτή ρε μαλάκα. Ναι, αυτή είναι εδώ. Ωραία. Βλέπεις εδώ, Τουρκοβάκ. Πάμε, πάμε. Ναι. Ναι, ρε. Α, και έχει και σε αυτά. Δεν νομίζω καλά. Προχώρα. Πήγαινε εκεί στο ράδιο, δεν μπορώ να το ακούω άλλο. Όταν τα μουσουλμανικά, τα αραβικά, να τους έχουν ξεστεί πάνω μου. Πήγαινε, κατέβα κάτω. Όχι, πάνε και εκεί, όχι. Να το, κλείστο. Α, το κλείσω. Ωραία μουσική. Εσύ τα καταλάβαινες αυτό. Ναι. Τι είναι, ψαλμοδίες είναι, τι είναι. Είναι μια μελωδία, δίθεν είναι για... Αυτή είναι η μεζέρα, η γερακή. Για εκεί, ναι. Φυσικά σε πει τσίπολα και Ναι, ρε. σου ράνει με αυτή τη μουσική, μαλάκα. Πρέπει να βρούμε το κλειδί. Αχιλέα, πώς πάει, ακούγεται το game, εμείς κομπλέ είμαστε τώρα. Τώρα νομίζω είμαστε κομπλέ. Εδώ είναι. Πήγαινε στο κουζί. Να ακούω, κάπου είναι. Έλα, έλα, πώς είναι. Περίμενε, δώσουμε λίγο ένα κουμπί. Το game θέλω να είναι δυνατά, Αχιλέα, δεν με πειράζει. Πού μπορεί να είναι. Βόλτες κάνεις τώρα στο σπίτι, έτσι κάνει trigger, αυτό σημαίνει trigger. Παιδιά, είμαι αμαία, δεν το Δεν έχω την Έλα, πιστοποίηση, πήγαινε, ρε μπρο, πήγαινε. δεν πιστεύουν τα παιδιά. Κάνει βόλτες όλα στο πίσω. Βλέπετε κυρία μας Ναι, εσείς. ναι, και σε κατσικοβούλια. Αυτό το χωριό είναι. Είμαστε στο σπίτι. Παρόμοιο, είναι απλά είναι. Αυτό Έτσι είναι τα χωριά σας, έτσι είναι το τζαμί. Όχι, δεν κάνω πλάκα τώρα. Το τζαμί είναι έτσι, ρε παιδιά. Και μάλιστα το πλαισίο. Πώς είναι τα χωριά και απλά αντί για τζαμί, εκκλησία είναι τζαμί αυτό. Και εμείς δεν πάμε στο τζαμί. Δεν έχει βιολέα. Μαλάκα, πού είναι αυτό το κλειδί, ρε φίλε. Θέλω να δω το κλειδί να βγάλω να παίξουμε λίγο. Ναι, ναι, Αχιλέα, μην αγχώνεσαι, ρε. Επειδή σε βλέπω την εφαρμογή της τηλεόρασης έχει 10 με 15 περίπου δευτερόλεπτα. Εντάξει, οκ. Αυτό είναι εντάξει. Το είναι το delay εγώ που το έχω βάλει. Μπορώ, το έχω κάνει και πού μπορεί να έρθει το κολό. Απλά κάνεις βόλτες τώρα, ρε. Δεν σου είναι κάτι. Στην ουσία ψάχνεις να βρεις κλειδί τώρα και κάνεις Ναι, trigger. αυτό το θέμα- Σε όλους τους χώρους θα πηγαίνεις στο σπίτι, να ξέρεις. Έχουμε πάει όμως, δεν έχει και να κλειδί. Μέχρι να τα τριγκεράρεις, bro. Όπ, το μαξιλάρι γιατί κάτω. Αφού ήταν κάτω. Α, ναι. Αυτή η καρέκλα Ναι, πώς το πανηγύρι, καλύτερο. ναι. Αυτή η σώμα είναι παραδοσιακή, παιδιά. Αυτή η καρέκλα δεξιά σου είναι πολύ πανηγύρι, δεξιά. Εδώ είχαμε Για κάνει άνοιξε κάτι τη λάμπα. πύρες. Άνοιξε την τουλάπα. Δεν είχαμε ανοίξει. Ξανά ρε, μπορεί να θέλει κάτι Trigger. συνέχεια. Για κοίτα κάτω. Όχι. Από τώρα γκρινιάς. Άστο, θα γαμηθεί να ξέρεις. Γκρινιάζει με γυράτα. Κάτσε ρε Μίτσος. Γεια ρε Μίτσο. Πώς με ξέρεις ρε μπράδυ. 10 λεπτά στο παιχνίδι. Το γαμμένο. Πάνε γαμίσου όλο τα πίτι. Όλο το Δημήτρη. Την κυνηγάω.
Όπα τα σκυλιά τα γαμπίζουν, να ξέρεις. Δεν μπορώ με τα σκυλιά μου. Σκυλί, χαου. Πού πήγαμε εδώ. Πρέπει να κάνεις συνέχεια σου στα ίδια μέρη να πηγαίνεις συνέχεια. Εγώ στο βαλετόριο. Πήγαινε και γίνονται πράγματα σιγά σιγά. Αλλά και τι πίνακες έχουν στο σπίτι άλλο τώρα. Εγώ. Παρόμοια πράγματα να ξέρεις. Από εδώ βλέπει πολύ έτσι... Θέλει να μεθάει. Έχει ένα κακότερο. Δες λίγο το σπίτι, μαλάκα. Για πήγαινε ψάξει εκεί στους πάγκους. Ψυγεία τέτοια ανοίγουνε. Όχι μόνο. Καλά μην κολλάς πάνω στην πόρτα, πρέπει να θέλεις ήρσιμο. Όχι, όχι. Έψη να πατάς μόνο, αλλά αυτό είναι απλό παιχνίδι. Σιγά το έκλεισε το βγάλει και δεις. Αυτό είναι αμαία για να Σοβαρεύσε ρε. Τι λες έτσι. εντάξει. Πάνε. Κάτι πάνω στο πάνω όροφο δεν πρέπει να κάνει. Δεν ξέρω. Πάρε το πάνω. الله أكبر لا إله إلا الله. Κάτσε, τι λέει ρε μαλάκα. Μίλα, πες μας τι λέει. Τι να πει, δεν μπορεί να μιλήσει. Τι λέει, τι είπε ρε μαλάκας. Ανέβα πάνω, ανέβα Τι, Μόνο ο Θεός. πέφτουν πράγματα, τι είναι τέρμα. Allah. Πήγαινε πάνω. Allahu Akbar. Μη βιάζεσαι το πας στο εσωτερικό, μην τους ζαλίζεις μαλάκα στο τσάντα. Το σκυλί πάλι γαμπίζει μαλάκα γαμώ. Το κολλό σκυλό. Πίσω είναι, ξέρετε να έχεις έτσι. Πίσω κόλλητο εσένα. Πήγαινε σε όλο το δωμάτιο ξανά. Βλέπεις κάνει σιγά σιγά και κάνεις τρίκερ. Πίσω, εδώ κάπου είναι νομίζω. Στο καθρέφτη λίγο κοίτα, μπρο. Στο καθρέφτη. Δεν έχει κάτι. Αγγελής θα παίξεις. Μόνο Ναι, λόγια ναι, είναι. ναι. Η δαπίτης ξέρεις, είναι μόνο λόγιο. Πασόκ μόνο. Κάτι- Δράση, Θα κάνει Πασόκ. πολιτική συζήτηση live, αυτό δεν είναι καλά. Μην κατέβεις κάτω. Πάρτε λίγο το... Άντε ρε πλάκα, τι να κάνω εδώ μου. Θα δείξει Κατέβα κάτι. κάτω ρε. Αυτό δεν έχει. Για να δω. Πάλι Άρα το στο κλειδί ρε. Α, το βρήκαμε. Αλλά έχει πέρα. Όπα ρε, κάτι άνοιξε. Ρε, κάτω πίσω. Γύρνα, γύρνα, ρε. Για να κάνω μετάφραση. Τι ρε μαλάκα. Πού πάμε. Κάπου άνοιξε πόρτα. Άνοιξε δουλάπα, άνοιξε δουλάπα. Ρε, μπορώ δεν Το ανοίγει. έχεις αγχώσει, Βόζα, άστα. Άστα να το φτάσει. Βόζα, να στείλω το live στη μορική του. Παίρνω μου λέει, δες. Ράτσις και όχι. Τι λέω. Φάτσα, τουρκοβάκι. Έτσι είχε το Pfizer. Ποια ώρα θα πηγαίνεις στη σκηνή σου να ξέρεις λίγο γιατί να μην ζαλίζεις τον κόσμο στο παιδί. Αδερφέ, είμαι αμαία, τους έχω πει. Τα παιδιά, άμα θέλουν, έτσι να μου πούν. Δεν είναι... Μπες λίγο μέσα στο δωμάτιο, δεξιά σου. Μπες λίγο, μπες λίγο. Αυτό ρε, τι να έχει ρε. Πάρε λίγο κοντά στο Στην ράδι. ουσία πρέπει να ανακαλύψουμε εμείς πήγαμε σαν νικάριδες σε αυτό το σπίτι. Από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι. Μετά από χρόνια. Εμείς πήγαμε σαν, δίθεν εμείς που πιστεύουμε παιδιά σαν μουσουλμάνοι, πήγαμε ως ιερός, σαν ο πάτερ να σας πω. Α, έτσι έγραφε, ρε. Ναι. Σαν πάτερ και να ψάξουμε Ο ημάμις ρε. Ο ημάμις ρε, πού να Αν καταλάβεις. δεν είναι κάποιος απλός που πήγε να μείνει εκεί. Όχι. Αν παπάς είσαι εσύ στην ουσία. Ναι. Αλήθεια λες τώρα. Όπα να τρίχασα μαλακά. Έχουν ημάμιδες. Μαλάκα, Α, να δεξιά άνοιξε πόρτα, δεξιά άνοιξε. Αχα. Οχα. Μαλάκα κάτσε λίγο. Παιδάκι! Περίμενε μαλάκα, δες λίγο το δωμάτιο. Πόσο σπίτι γιαγιάς είναι Η γιαγιά αυτό. μου έχει τέτοιο σπίτι. ρε. Δες λίγο σόμπα, δες σόμπα μαλάκα. Γίνε ρε μαλάκα, γίνε. Περίμενε, Το μωράκι, το μωράκι, περίμενε. το μωράκι, το μωράκι, το μωράκι, πάμε, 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 το μωράκι. Πάμε brother πάτερ, πες κάτι, θα πήξεις κάτι. Άντε Πόρτα, ρε. την πόρτα. Ξέρω την πόρτα. Μαλάκα, γυρνάει πλάτη στην πόρτα. Άκου. Ζέστησε, αυτό γίνεται. Άκου τι λέει. Τι μαλακέσεις εδώ, έλα να το παίξεις εσύ, αφού είμαι χέστης εγώ. Έχεις κρυφτεί πίσω με την κουκούλα σου. Δεν είπα εγώ τις ευχές της. Άκου το σκυλί μαλάκα. Πώς καταλαβαίνουν τα πνεύματα τα μπουρδέλα ρε μαλάκα δηλαδή. Έτσι είναι ρε βράδυ. Όχι, κάνε γύρισε εδώ πέρα μέσα. Εδώ γύρισε μπρο. Κάτι θέλει. Αλλά αυτή ό,τι... Μαλάκα, πώς το σπίτι και δες το κομμωδίνο. Αυτή είναι εσύ. Αχα. Ο μπαμπάς της τι είναι γιατρός, όχι τι είναι αυτό, αστυνόμος. Αυτή είναι η ιστορία. Αυτή έχει ιστορία. Στρατιωτικός. Αυτή είναι η ιστορία. بسم الله Γύρνα πίσω, Μπισμιλά. να δω πού κοιτάς. بسم الله الرحمن الرحيم Κάτσε. Κάνε μας
Είναι μόνο τρίκερ, Ναι. Πρέπει να τα φάμε, παιδιά, να βιώνουμε. Σε γαμίσω, τρόμαξα γαμά. Μαλάκα, τι γίνεται τώρα. Θα βγεις από κάπου, ρε brother. Μαλάκα, γιατί τρομάζω τόσο εγώ τώρα. Εσύ δεν τρομάζεις. Σου γαμίσω τη μάνα. Τι ήταν αυτό ρε μαλάκα. Μαλάκα, τι περίμενες να σου κάνει, ρε Το brother? αρχίδι ρε μαλάκα, ο άντρας ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, το χαζός το έκανε αυτό. Ρε με σε γαμίσω. Ρε το μαλάκα. Εν τω μεταξύ αυτή εδώ που βλέπεις, παιδιά, Μαλάκα, δεν γίνεται τόσο σπίτι γελιάς να είναι αυτό το πράγμα ρε φίλε. εν τω μεταξύ αυτή εδώ έχουν ιστορία μεγάλη, θα σας εξηγήσω μετά. Μαλάκα. Έλα, ποιον Σε πάλι γαμίσω πως με τρόμαξε μαλάκα. Ξέρεις το τελικά μου δεν μπαγκάρι, δεν μου κάνω. Το κλαρίνο έπρεπε να βάλω, δεν έχω σαν καθάρι. Κάνε, μην πας τόσο γρήγορα σου λέω ζαλίζει τον κόσμο σου. Πού θα δεν ξαλιστεί τώρα. Πρέπει να έχω ψάξει τα πάνια να βρω ένα κολογαριό. Καλά το πας, δεν έχεις κάνει τρίκερ. Πάρε στο όπλο. Πάρε το χειροβόλο του εαυτού. Η εταιρεία του Κοβάλ, παιδιά. Έχει φάει κόλμα. Είναι ένα μπαλάκα, ήταν έτσι σαν το Pfizer, ήταν συγχωρών του Κοβάκ. Εδώ μέσα που στην τουλάπα άνοιξε, βρήκες και ένα κουμπί και κεφαλικό έπαθα. Στην κυρία Γιατί του δεν μπορεί να το Κοβάκ. πάρει με έψιλο. Δεν στην τουλάπα ρε. Ρε μπρο, στην τουλάπα Θα είναι. πρέπει να τα κοιτάς όλα ρε μαλάκα σου. Μαλάκα δεν έχει κάτι. Και σιγά σιγά όταν αλλάζεις, κοίταξε λίγο, κάτσε, κάνε μια παύση. Όταν αλλάζεις χώρους, πάντα κάτι γίνεται σε κάποιο άλλο δωμάτιο. Μέχρι να σου εμφανιστεί κάποια στιγμή το κλειδί και θα γίνονται τριγκεράκια. Το κλειδί στην κουζίνα θα είναι ψηλά, στην τουαλέτα δεξιά σου. Πήγαινε σε όλο το δωμάτιο πρέπει να πας σιγά σιγά. Κοντά στην καθρέφτη. Κάτι θυμάμαι. Πώς σας φαίνεται ρε παιδιά το παιχνίδι, για πέστε λίγο στο chat. Εντάξει, έστω λίγο πώς φαίνεται, τους αρέσει. Άγγελε, αυτό εδώ είναι η περίοδος σου. Έχω στείλει στην ρηματική και το έχω. Πήγαινε στο δωμάτιο, δεν πήγες στο δωμάτιο. Μια χαρά, έγινε Μιτζό. Thanks. Ντίνα Παπ, ευχαριστούμε για το follow. Ποια είναι αυτή? Τι να πάω. Μπρο, εμένα μ' άρεσε, μπορεί να το παίξω καλά. Έχει τρία, ξέρεις, έχει ήμιλης 1, 2 και 3. Θα τα φας όλα. Όλα θα τα κάνουμε live stream, να ξέρετε παιδιά, όλα. Όλα παιδιά, απλά ο Άγιος. Μην πας τόσο γρήγορα σου. Απλά έβαλες τον αυτιστικό να πέσει. Μίτσο, δεν φταίω εγώ μαλάκα. Αλλά ξέρεις, το παίζει γρήγορα για να μην φοβηθεί, να το ξέρεις αυτό το πράγμα. Είναι τακτική αυτό το πράγμα. Ήτανε σολά. Εσένα πώς σου φαίνεται. Ωραίο δεν είναι. Ωραίο, μ' άρεσε. Θα το ξανά έκανα άνετα, να ξέρεις. Θα το ξανακάνεις, τι είναι. Παρόλο που δεν έχω την εμπειρία. Δεν θέλει Δεν πίτα. θέλω, μαμά. Εδώ περνάμε 5 ώρες σε Άμα με ακούς. Κάτσε να βάλω εδώ, θα σε γαμίσεις, βάλω λίγο παραπάνω εντές. Ναι, δώσ' του το λίγο ρε μαλάκα. Πιστεύω Τι ακούγεται έτσι, ρε, μαλάκα. jumpscares έτσι πως παίζει. Το κολόμορο μου φοβάμαι. Φοβάμαι αυτό το κολόμορο μου. Πήγαινε πάνω. Βάλτε να παίξεις με controller και να δεις πόσο χάλια παίζει. Ναι, με το κοντρόλ, παιδιά, άστο. Καλά λέει, αλλά λέω χάλια γιατί εγώ ξέρω. Αυτά τι σύμβολα είναι αυτά. Αυτά είναι γράμματα. Ναι, ναι. Αυτό είναι εμείς που λέμε το Allah. Ναι. Είναι στα αράβικα γράφει και εδώ είναι ο Μουχάμετ, ο προφήτης. Α, Εδώ τα προφήτης. μικρά. Α, οκ. Και αυτό είναι ο Μουχάμετ, η υπογραφή του Μουχάμετ είναι αυτό. Οκ. Και αυτό εδώ είναι ο Allah. Πάλι εδώ είναι η χειροκρότημα. Τι κάνει ρε μαλάκα. Γύρνα πίσω. Εδώ έπρεπε να είναι. Τι κάνει ρε μαλάκα. Έπρεπε να είναι, απλά έβλεπε τα γράμματα. Για κοίτα γύρνα το ποντίκι κάπου Γεννάω μέσα. ρε μπρο. Α. Γαμώ τη μάνα σου. Μα πολύ χέστης είμαι εγώ, δεν μπορώ ρε μαλάκα. Είναι σε χωρί να μου έρχομαι. Δεν ξέρω, δεν έχω Κοίτα, δεξιά αριστερά πρέπει να βρεις που πας. Εκεί, ευθεία, καλά πήγαινες. Στα γαμίδια. Μπρο, τι γίνεται, τι να Ρε πάω. μάλακα Μίτσο γαμό! Ποιος είναι ο Δημήτρης. Ο Μιτσάκος. Στέλνει άλλο.
Είναι από το Δημητρία. Ποια είναι, ποια είναι. Κωνσταντίνα ρε μαλάκα. Από το μαγαζί. Ρε μπρο, εσύ είσαι ρε μπρο. Τρελά! Εσύ είσαι ρε μαλάκα. Όπα, όπα. Έλα, Πού πας έλα. έτσι, περίμενε όταν γίνονται πράγματα. Μην πιάζει γάμο το σπίτι μου. Ήθελα να δείξω κάτι. Πού είσαι αδερφέ μου? Έλα brother, έρχομαι. Ναι ρε τρέλες. Το μουνί σου! Έλα, πού είσαι μανάρι μου, έλα. Περίμενε μάλλον. Μπες το μου, μπες το. Πού να είμαι. Α, μπράβο, είδαμε. Είμαι. Κάτσε λίγο να δω. Ένα λεπτό δώσε μου. Φέρε μου το μαύρο του τηλεκοντρόλ εκείνο. Θα του δώσω κοντρόλ. Όχι, θέλω να κάνω κάτι να δω. Πολύ σκοτεινά δεν είναι. Φαινόμαστε, Δεν πρώτα. πολύ ξάμα. Δεν φαινόμαστε, ρε. Δεν βλέπω τη Έλα, Θα σε δεν γαμίσω είναι. όμως εδώ όμως τώρα. Δεν βλέπω τη φάση μου, δεν με νοιάζει. Έχει δίκιο, Βοζά. Α, η καρέκλα έπεσε. Ναι, Δεν το το ξέρω, πάω. θέλω να το γαμίσω τώρα γιατί το παίζει πολύ άπλωστο. αλήθεια. Εγώ θέλω να πει το πάλο που παίρνω σε όλους τους θέλουν να πούνε. Έλα, τέρμα ησυχία τώρα, μην μιλάτε. Άγγελε, μην μιλάς, άστο. Πολύ γνωστή φάτσα είναι αυτή, αδερφέ μου. Δεν βλέπεις. Τώρα θα βγει κάπου και αυτό. Ω. Α, το παιδάκι έφυγε μαλάκι. Ουχ, Το μωρό. πώς λέγεται το παιχνίδι. Ήμπλης λέγεται, Ήμπλης. Διάβολος Ναι, στα αραβικά. Ακούει, θες να κάνουμε ένα challenge. Να μην το πατάμε σε τίποτα, άστο να μιλάει μόνος του. Μόνος του. Μέσα. Τελείως, Δεν το ξαναμιλήσουμε. Η ποια είναι. Δεν σου πατάμε σε τίποτα, αλήθεια. Να γαμηθείς. Η ποια πράγμα. Μέσα να πάει. Τίποτα, άστο, ούτε δεν διαβάζεις το chat, τίποτα, άστο chat. Άστο, τελώς. Δεν μπορεί να βλέπει το chat. Εγώ αυτό το βλέπω το chat. Άστο να μπει λίγο στο mood. Η περίοδος τα σκατά του. Αλλά δεν έχει. Πρέπει να κάνεις βόλτα στο δωμάτιο. Εδώ είναι παιδιά που πάμε εμείς και Τι είναι αυτό? Εδώ θεωρητικά είναι στο Μάνι όταν Αυτή είναι η Μέκα εδώ, στη Μέκα και καλά το... Το κέντρο. Οκ. Και αυτά το κάνουν γύρω. Εδώ παιδιά. Αυτό τι είναι, δεν θεωρεί τζαμί, θεωρείται. Όχι, όχι. δεν είναι. Αυτό είναι το τέμενος. Αυτό είναι η πρώτη στιγμή που έγινε τζαμί και τα λοιπά. Το Εκεί μέρος. θέλουν να πάρουν μουσουλμάνοι. Οκ. Όλοι οι μουσουλμάνοι πάνε εκεί. Να- Μωρό μου! Ω, Έλα, αγάπη μου. Άντε, κάτι. Η ντουλάπα. Δεν ήταν ανοιχτή. Πάλι το σκυλί, το ακούς το σκυλί. Ο Άρτσι. Και πιάσε. Κλώτσα του. Θα στο βγάλω το κινητό, βγάλω το κινητό. Δεν θέλω. Βγάλω το chat. Βγες από το chat, ρε μαλάκα. Αφού η ηλίθεια σου. Άσε, βλέπουμε το Χέζεται παιχνίδι ρε τώρα, μαλάκα, μαλάκα. χέζεται είναι. Βγάλω το Χέζεται άστο, είναι. θα σε βάλω να παίξεις. Στο chat Έξω, γιατί ρε. είσαι. Ανοίγει. Α, γιατί αυτό να είσαι. αποδογύρισε, μπράβο. Αγαμώ το κόλλο μωρό σου γαμώ. Πάμε. Βγες από το chat, άστο. Εντάξει ρε, στέλνω στον κόσμο να μπαίνει. Ναι, το τέτοιο Α, παιχνίδι εδώ, το θες, μπράβο. το live. Είναι μήπως σου γίνει κανένα. Κέι. Αυτό θεωρείται το ιερό σου βιβλίο, είναι το, πώς λέγεται? Το Κοράνι. Το Κοράνι, το Κοράνι. Είναι παλικότερο. Πάλι θα γίνει κάτι γιατί αυτό θα γίνει χώρο. Και αυτό είναι το Κοράνι, επειδή απλά έτσι η εμφάνισή του είναι. Έξω. Ξέρω τι έγινε. Πάρ' το Όπα, κινητό έτσι. όπα, τα αίματα Όπα. εδώ είναι. Και έχει μου τζιρώσει μόνο τη γραφή. Η νύφη είναι αυτό. Κοίτα μόνο Όχι, νύφη. σωστός. Γιατί Όχι, και το παιδάκι είναι εδώ, δες. Όχι, νύφη. Πάλι το Η σκύλο. νύφη είναι, ρε μπρο, αφού είναι το φάντασμα η νύφη. Τον εαυτό της φάνηκε τον Τζοράνι. Εγώ δεν πιστεύω ότι είναι η νύφη το φάντασμα. Δεν ξέρω, έτσι λένε. Ρε κολόμορο, θα κάνεις κάτι. Ακούγεται παιδιά, κλείνει την πόρτα. Α, παιδιά, αποφύγετε από αυτό. Καλά, καλά. Μα έπρεπε εδώ να έρχεται το escape να βγάλει. Ω, Α, κάτω πήγε το μωρό. δες τον brother που είναι. Δες που βγαίνει στο τσακούρι, γιατί. Πρέπει να βρούμε το κλειδί Θα να το βρούμε, βρούμε. μην αγχώνεσαι. Τσιγάρα. Τσιγαράκι, δεν σε Αυτά βαρά. είναι από τα μπίτωνα πράγματα. Αυτά είναι μάρολο. Με γεύση. Ποιο παιχνίδι ήταν που παίζαμε? Τι να θυμάσαι, με γεύση τα Α, δικά με σου. τον Αχιλλέα ήταν.
Για αυτό άνοιγμα. Άμα θες να κάνεις αυτό, θα κάνεις Όχι ρε, θέλω να φάω. Παίζω πάλι γύρω. Πεινάω του πούστη. Εδώ θα γίνει κάτι μάγες. Για κοίτα, είδα κλειδί πάνω, όχι. Όχι ρε, όχι. δεν είναι. Νόμιζα είδα κλειδί. Ναι, νόμιζα αυτό μ' αρέσει. Σας αρέσει παιδιά, για πέστε. Κλείσε την πόρτα. Κλείσε την πόρτα. Άμα αρχίζουν πάλι τα σκηνιά να γαμίζουν. Μαλάκα δεν έχεις ακούσει και καλά τι αισθάνονται τα πνεύματα αυτά Ναι, τα σκηνιά. πάντα, εκεί θα και η γάτη. Το και μπροστά, άστο, άστο. Μαλάκα, με αυτό το μαλλί κάποια μοιάζει. Δεν μπορώ να δω. Δες εδώ, μοιάζει που δείχνω στο. Εμένα αν είμαι ιαπωνικό μου θυμίζει. Τι γεωπονικό, εμένα μία μου θυμίζει. Όχι ιαπωνικό, ρε μαλάκα. Ναι, στη Ιαπωνία σπουδάζω. Μου θυμίζει μία αυτό. Μαλάκα το παιδί έχει χαζό, ρε μαλάκα. Του λέω αν είμαι ιαπωνικό και μου λέει όχι ιαπωνικό. Ναι, στο Ιαπωνία σπουδάζω πάλι. Το παιδί, μαλάκα, το παιδί έχει χαζό, ρε. Μπήκε και το πάλο μου. Κολόμορο, τι θες, άντε, τελείωνε, κάνε κάτι. Ωραία να κάνω. Νάτος. Τζόζεφ! Ο Τζόζεφ είναι! Ο Σύφης! Σύφη! Σύφη! Ο Σύφης! Ο Σύφης! Ο συνοδοιπός μας στον μπαρ μας. Ω, Ο Τζόζεφ! Σύφης! Ναι. Α, περίμενε. Ποιο είναι το φαγητό κολόφαρδο. Πάντα παύση, πάντα σκέφτο. Πάντα σκέφτο. Ζώζεφ, Πάντα σκέφτο τώρα, περίμενε, θα γαμηθεί, άστο, συνεχίζει αυτός και πας να φας. Ρε μαλάκα. Θα το γαμίσω, να ξέρεις τώρα. περίμενα, άσε να παίξω για ακόμα. Άντε, παίξε. 3 λεπτά ακόμα. Άντε. Να φάω την πούτσα. Πληρωμένα. Μαλάκα, εμένα μ' άρεσε. Είναι κριτά όμως να βάλω. Ναι, περίμενα. Καλά, Ήρθε. πάντο. Να πάτε ένα σκέφτο, ρε μαλάκα. Τζόζεφ, πού είσαι ρε μπρο? Δουλεύετε, όλοι δουλεύετε, τι κάνετε ρε? Κάτσε να δεις εδώ, καρεκλάρα. Μόνο άντασες παιδιά. Μαλάκες, πάλι καλά μου ήρθε η ειδοποίηση γιατί έβλεπα όνειρο ότι ήμουν κλεισμένος σε ένα σπίτι με κάτι τέρατα και από το άγχος μου έπεφτε τα δόντια. Κάτι τέτοιο γίνεται εδώ. Ο Το Σύφης. να βλέπεις ότι σου πέφτει τα δόντια δεν νομίζω να είναι καλό. έτσι. Εγώ έχω... Έχω ακούσει ότι δεν είναι καλό. Αλλά Εγώ να το πω τώρα ή δεν κάνει? πες, είναι πολύ καλή στιγμή. Όχι, εγώ έχω δει, Έχεις μια... δει ευρώ, είναι το ναι. μόνο όνειρο Έχεις δει ευρώ. που φοβάμαι. Έχεις 2 ευρώ. Δεν ξέρω, κάτσε. Όχι εσύ, ο Άγιος. Καλησπέρα σας. Γεια σου. Αγχώνομαι. Πόσο φιλό. Είναι να παίξω ένα τρομακτικό παιχνίδι, με λένε Άγγελο και έτσι ντρέπομαι. Άμα είναι κακό μου Εσύ είπατε καλά, αγόρι μου. Γεια. Πού πάει ρε? Τι κάνει. Πού πάει? Έφυγε. Φεύγει, delivery, πάει σε άλλη. Πού? Α, όχι, ρε ο Γλυκούλης κλείνει την πόρτα. Ρε και άλλα μια Δεν μερισματάκι, μην πειράζει, την κλείνεις Δεν εμένα. πειράζει. Πού να ξέρει ρε ευρώ. Ιωσήφ, αυτό δεν είναι καλό να ξέρεις. Ας πούμε λίγο αυτή Είναι το μόνο όνειρο που φοβάμαι να βλέπεις να σου πέφτουν τα δόντια. Γιατί. Ω μαλάκα, δες τι πήρα εδώ. Έχουμε και αυτό. Σαν το κερδίσει. Το γεωπονικό έχουμε εδώ πέρα. Θέλεις πυρούλι κάτι. Μαλακά, χωρίς πλάκα τώρα μπέσα. Ήμουνα σπούδαζα Βουλγαρία και το είχα δει αυτό το όνειρο. Εμείς δεν ξέραμε όμως, θα σου πω όμως. Κανονικά και άμα θέλεις, Εμείς δεν ξέραμε τι σημαίνει τότε και δεν ξέραμε αν τι γινότανε. Και μετά από μια εβδομάδα εμένα πέθανε ο κολλητός μου. Έλα ρε μαλάκα, ναι ρε. Δεν κάνω πλάκα. Εντάξει, δεν λέω ότι Αλλά κάνω, κοίτα να σου πω κάτι. Ήταν ήδη άρρωστος. Εμείς δεν το ξέραμε αυτό. Ναι. Κατάλαβα. Αλλά εγώ είδα αυτό το όνειρο ότι θα πεθάνει. Γιατί και ήταν πολύ. Όταν βλέπω δόντι να πέφτει, με πιάνει ταχυπαλμία. Δεν φοβάμαι κανένα όνειρο, αυτό με πάει κόψε ράψε. Έχεις και το αυτιστικό. Τι κάνει, περίμενε λίγο, τι κάνει, περίμενε, αλλά δεν βλέπεις τι κάνει, περίμενε. Το τερκελί πήρε, ρε μαλάκα. Μαλάκα μην με Τι γαμάς κάνει, τώρα. μαλάκα, περίμενε λίγο, περιμένετε ρε μαλάκα. Μαλάκα τον άγχος. Μαλάκα μην με γαμάς. Τζόζεφ, αλήθεια σου λέω, στο ορκίζομαι, ξέρεις, δεν λέω ψέματα. Αλλά σου λέω, ξαναλέω, εμείς δεν ξέραμε ότι ήταν άρρωστος. Είχε την κακιά αρρώστια να μην τη λέμε. Και έγινε αυτό και γαμήθηκα. Σου λέω μόνο με αυτό το όνειρο αγχώνομαι πάρα πολύ. Τι κάνει, πάρε χέρι μαλάκα φάρε. Ρε με, πάνε στο background. Θες να γίνει και MacBook. Εντάξει, sorry. MacBook βίντεο. Λοιπόν, πεζό. Περίμενε. Τι έχουμε, πού έχουμε μείνει? Εκεί το νερό που είναι δικό σου είναι. Ναι. Κάτσε λίγο να πιω ένα νερό και το δίνουμε. Τζόζεφ, πού είσαι ρε μαλάκα, δουλεύεις? 9 viewers. Αφού κοιμόταν δεν σου είπε. Κοιμόταν, δεν δουλεύει. Ο Νίνο Το ίδιο δουλεύει. πράγμα λέμε. Αγόρι μου εσύ. Πάμε, έλα, πάμε. Λοιπόν, έλα. Πάμε, συνεχίζουμε, παιδιά. Ψωλή. Περίμενε. Ο κακός Περίμενε. μπήκε. Ναι. Για όσα παιδιά μπήκανε τώρα, είμαστε σε ένα μουσουλμανικό χωριό, το οποίο έχει γίνει... Γελάει μαλάκας. Το οποίο έχει γίνει ένα τύχημα, πέθανε μία νύφη
Ναι. Ωραία. Μετά το γάμο και η οικογένεια δεν στεναχωρέθηκε καθόλου γιατί. Δεν την ήθελε καν. Δεν την ήθελε την ύφη, ναι. Και για πες λίγο, πήγε ένας ημάμις. Οι μάμις που θεωρητικά είναι σε εμάς, όπως σε εσάς είναι ο Ναι, πάτερ. ναι. πας. Πήγε να εξετάσει στο σπίτι. Ναι, για να βρει πράγματα Paranormal. και τα λοιπά. Οκ. γιατί έγινε Και πήγε να εξετάσει στο σπίτι, ρε παιδί μου. Κάτσε, αυτό το πράγμα. Όχι, και μιλάει κάτι για το Κοράνι. Άσε με. Πάμε. Ωραία, λοιπόν, παιδιά. Ξεκινάμε, δίνουμε. Έλα, Δίνουμε. απολαύστε, απολαύστε. Εγώ χαίρομαι να ξέρεις, bro, δεν είμαι. Ναι, ρε, και εγώ χαίρομαι. Το έψιλον είπες μόνο. Δες εδώ. Η Νίκη τι χατσάρα. Έχουμε μάγκες Το CCTV είναι πολύ κακό, bro. Χαμήλωσε το λίγο. Όχι, πιο αυξημένο από το Όχι, ρε μαλάκα. Δεν θέλει τόσο. Ω, Νάσης! Αυτή λες να είναι η Νάφα. Η Νίφη. Νόφα. Κάτσε εκεί λίγα στις φωτογραφίες. Στις φωτογραφίες πάλι, όχι εκεί. Κάτσε δες τι έχει. Περίμενε. Ο Μαδούρο. πήγαινε. Ρε μαλάκα, περίμενε. Αστυνομικός ήταν ο άντρας Ναι, της. ρε. Ή στρατιωτικός. Αυτά έχουν άλλη ιστορία αυτή. Τι ιστορία έχουν, ρε μαλάκα. Αυτή στο 2015 Μου ρε μαλάκα. να πάρουν στην Τουρκία κάτι τερορίστες. Αυτή Α, το μωρό μου! Χωρίς το μωρό μου. Κάσε ρε μαλάκα με τρόμαξες. Χωρίς το μωρό μου. αυτή είναι η Ιράκη. Τώρα δύο άτομα κάνουν, τους βρήκαν. Όλα πέρα. Σκότωσαν. Δεν πικάρει, Ω, δες μαλάκα ο τείχος Το τι. έχουμε δει και πριν. Έφυγε αυτή την πόζα, έβαλε στο μαλάκα. Το είδα. Χωρίς το μωρό μου. Κατάλαβες, τώρα μη στα λέω. Εδώ δεν τι είσαι γράφει ειδικά. πάνω, Μπουρχάν. Α, ναι, για δείξε λίγο. Για να διαβάσω. Καλά. Με το άμα του Θεού. Καλύτερα να μην μου έλεγες. Θέλει τρίγκες στο δωμάτιο, κατάλαβες. ξέρω, brother. Δεν είσαι Μπουρχάν, δεν στα λέω Όχι, πολλές ώρες. Πολύ Εδώ ωραία. έχει και βούδα. Όπα. Και η αναπνοή του λίγο ζόρικη την βρίσκω. Α, τι να ακούσει. Βαριά. Ακούω και την έχω ακούσει τώρα, να ξέρεις. Α, άνοιξε και η δεύτερη πόρτα. Ναι. Το παιδί δεν το πήρε, ο να Βλάχος. το Να το παιδί εδώ είναι. Πάμε. Αμαία. Περίμενε, μη. Θα φάω ψωλή, Άνοιξε, έρχομαι. Ψηλό είναι η ψωλή τώρα σαν να τη βλέπουν να έρχεται έτσι. Έρχομαι εγώ. Ναι, έπισε. Εγώ μπήκα 2 λεπτά και έχω κάνει περισσότερο progress από τον Μπουχάρα, μάλλον. Τι είχε ρε μαλάκα. Πάνε πάνω του. Πάνε πάνω του. Πάνε. Τι λέει, κανένα front light δεν έχει. Δεν δεν έχει φαίνεται τα front. πρώτα. Ρε μαλάκα, υπάρχει. όχι, δεν έχω. Έχω ένα. Άμα το γυρίσω θα φαινόμαστε πάνω. Γύρνα το λίγο να δεις. Όχι, Εκείνο πάνω, ρε. Ναι, κοίτα, όχι, το τέρμα πάνω. Μόνο εκείνο γύρω. Θα φαινόμαστε πάρα πολύ έντονα μετά. ρε. Εδώ Ζώζε. καλά είναι νομίζω. Και είναι λίγο σκοτεινό επειδή είναι χοροράκι. Εντάξει, καλά είναι. Εντάξει, Ζωζεφ. αυτή. Μαλάκα το έφαγα έτσι. Δεν το έφαγα, δηλαδή το Σύφη, γύρισες. Μιχέλα, Σύφη θα τον έχω δει. Ο Mr. Joseph. Αυτό έπεσε, ήταν. Ναι, ρε μαλάκα. Όταν σου γίνει το φάντασμα. Έλα μωρέ τώρα φάντασμα. Δεν είναι φάντασμα. Λες να έχει δαίμονες στο σπίτι. Ναι, θα τονέψω σπίτι. Μα δεν ξέρω. Θα το πω από εκεί. Έρχομαι, να σου πω. Α, κλειδί πήρες, μα πήρε. αυτό. Εδώ είναι. Μαλάκα μέσα εδώ, ρε μάτιο γελιά. Δες λίγο το χαλί. Δες το. Α, αναμένα. Μαλάκα το χαλί δες Και λίγο. τσάι, ένα βράδυ. Άμα την ανοίξω, ξέρεις, θα κάνει χιονάκια, έτσι, είναι δεδομένο, το ξέρεις, έτσι. Άντε, Λες. πάμε. بسم الله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم Τι λένε. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه Θα πάω. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم Κάτσε ρε μόνο να τελειώσει. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء Να πάω, λέγε. Φύγε, θεία. Περίμενε ρε μαλάκα. Τι λέει ρε μαλάκα. Μαλάκα γουργουρίσει ρε μαλάκα. Ναι, μπρο. Εντάξει. Να πάω, μπρο. Με περιμένεις όμως. Κάτσε. Dim στα. Ο Σταυρίδης, ο Τσούμπα. Α, Να πάω. Πάω. πήγαινε. Τι δεν μπορεί. Τι είναι αυτό όμως ρε μαλάκα. Δεν μαλάκα, θα Μαλάκα δω. αυτή είναι. Όλα εγώ τα έχω φάει. Μπήκα 2 λεπτά. Το κάρτζα όταν κοιμάται κάνει. Αλήθεια, μπρο. Πολύ καλό. Τι είπε. Μαλάκα εδώ που
πουτάνα για να το Να πω, πήγαινε, πρέπει. Σον. Δεν έχω κάποιο. Α! Τι γράφει σήμερα, αμαρτία. Αμαρτωλός. Γιατί όμως αμαρτωλός, μαλάκα? Έχει πει η Μαριάννα μέσα. Α, ναι. Γεια σου Μαριάννα, χώρο μου. Δεν με λες, δεν με λέτε. Εσύ εκεί, μην κουνηθείς, αρχίγες. Πήγαινε πάνω. Να πάω εδώ λίγο. Α, σωστά δεν πήγες. Άλλη μία πόρτα έμεινε που δεν έχει ανοίξει. Το μωρό έχει φύγει από εδώ. Άκου πως μου σουλάει ρε μαλάκα, πώς να φοβηθώ, δεν μπαίνω καθόλου στο βάρη. Μα εδώ πως μου κάνει τρίκερα. Όχι, φάνηκε. Πάει εκεί, αναχτάρι μπουλ. Το μωρό εκεί ακάθεται. Χαμώ την πόρτα σας ρε μα. Ο άλλος θα φάει, θα χέσει. Έχει Έχει φάει, θα χέσει. Εδώ πέρα σαν τα μωρά. Να σαν αυτό το μωρό είναι που έχουμε εδώ πέρα. Εσύ τα διάλα. Ας Πάνε, ηρεμήσουμε πάνε, λίγο. πάνε. Εγώ θεωρώ ότι το πολύ jump και το έφαγα τώρα. Ας πούμε, ήρθε η ώρα να χαλαρώσει το game. Εννοώ ότι πρέπει να φάει τα jumps και ο βούλος μου. Αυτό γιατί δεν μπορώ να το πάρω, ας πούμε. Να παίξω εγώ σε λίγο. Να παίξω κι εγώ. Όχι, όχι, άστο Θα παίξω κι εγώ, Τώρα ρε. παίξω Μπουρχάν. Είμαι έρχομαι εδώ. Περίμενε λίγο να πάω στο άλλο δωμάτιο και το παίρνεις. Αυτό τι σημαίνει? Ποιο πράγμα? Στα αρχίδια μου φοβάμαι. Αυτό είναι ένα πράγμα απλό. Απλό. Άρα, απλό για να βοηθήσει. Πολύ φοβάμαι. Τι θες να σου πω? Συγγνώμη, αλλά ήρθε η ώρα να παίξει ο αδερφός μου. Χέστηκες πάνω σου πέρα. Εσύ δεν θέλει να παίξεις. Ωραία το παίξω. Έλα. Το έτσι είναι. Να παίξω. Τι κάνω, θα μπεις. Με κορδεύει, μα δεν θέλει να παίξει, όχι. Λοιπόν, Ρε μαλάκες, κανένα σιρτάρι θα προσπαθήσετε να ανοίξετε μπάσκετ. Καλά σου δεν λέει. ανοίγουνε τα Πώς δεν σιρτάρια. ανοίγουν ρε μαλάκα? Πήγαινε μπες μέσα λίγο, άνοιξε τηλεόραση. Δες τα λίγο όλα αυτά. Το ράδιο, παίζει. Με κλικ. Α, με κλείνει. Όχι, τώρα δεν μπορώ. Για άνοιξε τηλεόραση. Ψωλή. Όχι, Όχι. ούτε με τικ. Ούτε Με με κλικ, τίκ, με ούτε τικ. με τίκ. Αυτό δεν στηρίζει, το βλέπεις και εσύ. Ένα φλαμπάκι και... Ναι, Έλα, ναι, βράδυ, ναι. τελείω. Τελείωνε. Το μωρό είναι εκεί, εδώ. Ναι, και επειδή εγώ έχω χεστεί, ήρθε η ώρα να το πάρεις εσύ. Έκανα 2 δουλειές και έφυγα. Μαριάννα, are you here? Ναι, λέει, για μελέτη και δεν μένει. Γιατί- Δεν ξέρω αν μπορεί να γράψεις. Γιατί δεν γράφει? Ναι. Ας με κάνει και follow. Πες της. Πού έχετε πάει βράδυ, να ξέρω. Τι να σου πω τώρα. Κάνουμε βόλτες. 2 τρίγκερ. Ανοίξαμε ένα εκεί με το κλειδί ένα δωμάτιο αυτό. Αλλά και αυτό πρέπει να είναι. Αυτό δεν ανοίγει το Πάλι εκεί. Με κολόμορο. Τι θες? Πήγαινε πάνω. Πήγαινε πάνω. Ω, τα σκυλιά, τα σκυλιά, τα σκυλιά. Έλα, μπέστε λίγο στο μου τώρα. Άγγελε, μάτι Παναγία του στο πάρω το κινητό. Μάτι Παναγία λίγο στο πάρω. Πήγε από εδώ να μην σε βλέπω. Βγες από αυτό. Εντάξει, αυτό δεν είναι πρόβλημα. Τσέκα. Φύγε πίσω. Έλα, μπες στο μου τώρα. Πήγαινε πάνω βουλκάνο. Εδώ μα το μου νίγημα, αυτό δεν το είδα εγώ. Αυτό είναι κανένα γράμμα, αριστερά. Δεν είναι αυτά, απλά είναι, έχουν βάλει. Όχι, όχι, αριστερά λέω. Αυτό, όχι. Σαν λουλούδι, τριαντάφυλλο είναι μάλλον. Αυτό είναι από τότε που είδαμε. Πιο αργά τη κινήσεις. Μπρο, εστίασε λίγο στον τοίχο που γράφει σήμερα, γιατί δεν εστίασα. Πίσω σου είναι ο τοίχος. Όχι, ρε. Ο μαρτωλός. Πήγαινε πάνω μια Εμένα βόλτα. εννοείς. Από το ρολόι της γιαγιάς στο παλιό μαλάκι. Κάνε λίγο μια παύση, περίμενε. Πάντα ξάπλωνα μαλάκα, κοιμόμουν. Όσοι είστε από χωριό και έχετε κοιμηθεί σε παλιό χωριό, ξέρετε. Μαλάκα. Και πήγαινα να με πιάσει ο ύπνος κάτι τις 10:30, με έτριβε η ζωή. Με έτριβε. Και έτσι πως πήγαινα να κοιμηθώ, το άκουγα αυτό το πράγμα έτσι. Και μετά Α, το ρολόι. Και όταν. Όπα να τρίξει. Και όταν έπρεπε να πάω να κατουρίσω πριν κοιμηθώ,
Είχαμε ένα τεράστιο υδάτωμα όπως αυτό που είχαμε στην Αθήνα. Δεν μπορούσα να πάω. Είχε και το ψήνος, λες και είχαν πεθάνει η γερά μου, τους έκαμε στους τοίχους μέσα. Και άκουγες αυτό το πράγμα. Άκου το ρολόι. Το είχαμε και εμείς στο σπίτι. Μα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί βάζανε αναλογικό ρολόι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ήταν βλαμμένοι οι δικοί μας όλοι. Όλοι όμως, όχι οι δικοί μας. Και εκεί που ηρεμούσε η ψυχή σου και σε έπεφταν η παλμία, άκουγες το τάκ, τάκ. Αλλά και δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Η παλμία αυτό που χρειαζόταν. Μαλάκα. Πάρε αυτή εδώ στο Τα σκυλιά, τα σκυλιά. Στο μπάνιο. Δεν βρήκαμε το παιδί. Ο Μπουρχάν σπίτι να τον πάει. Μαλάκα. Δεν το είχε αφήσει στο shift, τώρα να το πάει. Και εσύ. Ναι. Μην βιάζεσαι ρε μαλάκι, το παιδί δεν είναι πολύ μεγάλο το παιχνίδι, μην το τελειώσουμε γρήγορα. Δεν τελειώνει. Να δούνε λίγο το chat, να το απολαύσουν. Μην βιάζεσαι. Μόνο που παίζω εγώ. Όχι εσύ. Εδώ είσαι ρε μανάρι μου, πού Πάνε είσαι? κάτω, κάτω με την αριστερά. Αναπάρει. Δεν έχεις κάρτα ρε μωρή, πατσαβούρα? Να πάρει το περίπτερο. Όχι, τηλεόραση. Όχι. Πιο αργές κινήσεις σου λέω θα το ακούσεις τίποτα. Πιο αργές και τώρα το κάνει ακόμα πιο αργά, δεν σε λέω. Το παιδί είναι βλαμμένο μαλάκι. Τώρα θα μπορούσατε να μείνετε στη θέση του σπίτι. Εσύ δεν έπρεπε να πας κάπου. Εγώ αναπληρωτής κάπου. Θα μπορούσες να μείνεις στη θέση του σπίτι. Ναι, ζωάμε κι εγώ. Εγώ άνετα. Όχι σε τέτοιο. Έλα ξεκόλλα. Στην Αθήνα δεν ήταν έτσι. Τέτοιο σπίτι. Πού να μείνεις σε τέτοιο σπίτι, ρε. Ναι, τα χαλιά αυτά και τα Αυτά τα χαλιά είναι πολύ παραδοσιακά. μαλάκα δεν υπάρχουν. Περσικά είναι αυτά. Στο Μέτσο όμως και έχει τέτοια χαλιά, σ' αρέσει. Άλλο. Αυτό είναι άλλο. Είναι άλλο κομμάτι. Δεν κάνω ό,τι που κάνω. Στο να λύσει τελικά. Ναι, αλλά αν ήμουν μόνος εκεί, μόνος και ήμουν για παράδειγμα δάσκαλος ή η δουλειά μου ήταν εκεί, δεν θα μ' άρεσε. Όχι, ρε μαλάκα, τι να σκέφτεσαι. Να βλέπω αυτό το πράγμα. Αυτοί βάζουν τα χαλιά και τους σπίτια. Το σκυλί. Όταν καπνίζεις το σκυλί, να ξέρετε να μην πλάστε. Α, αυτό πέπησε. Μπράβο. Από πού έπαιζε αυτό? Εκεί που έχει ένα. Όχι, από εκεί Στα αριστερά αριστερά. ήταν εκείνη η φάτσα πρώην του. Η Ιαπωνική. Το σπίτι είναι μπουρδέλο, δεν είναι. Ποιος το άφησε? Και αυτό δεν την κοιτώ. Άνετα το κάνει, το βάζει στο booking για Airbnb στην Αθήνα. 700 ευρώ. Και γράφει ναι. بسم الله الرحمن الرحيم Πάμε, πού είσαι? بسم الله Έλα. بسم الله حسبي الله ونعم الوكيل Κάτσε μου τη λέει. Τώρα μιλάει. Πού είναι ρε? Όχι, όχι. Μαλάκα, εσύ το πάνω. Όχι, η Σαμάρα δεν είναι. Μαλάκα, η Σαμάρα από το τέτοιο. Καλά θα βγει μπροστά μας τώρα σε αυτό. Μαλάκα, εσύ το πάνω μόνο σου. Δεν τρομάει. Γίνεται το sailing, γίνεται πάνω. Το κοινό του και 2 ώρες. Α, Έχει έφυγε. και το μωρό, ρε. Πήγαινε πάνω. Εδώ πρέπει να είναι. Λοιπόν, πάνω πριν ήταν. Βρήκαμε το κλειδί πάνω πάλι. Αφού κάτω ήσουν τώρα. Όχι, πάνω βρήκαμε το πρώτο κλειδί. Αυτό σου λέω, μήπως είναι κάπου εδώ. Όχι, όχι πάνω. Είναι trigger, πού να πεις. Μαλάκα, από την κουζίνα έφυγες και σου έκανε jumpscare αυτό. Μαλάκα, ποιος. Είδες πως πήγαινε, με καμπούρα κάτω. Το είδες με καμπούρα κάτω. Σαμάρα. Ισμαέλ Αχμέτ, τι γράφει ο άλλος μου? Ποιος δεν ξέρει. Ισμαέλ Αχμέτ Καναμπαουέ. Το σύγχυσε. Κοροϊδεύει τώρα μία σήμερα. Ο άλλος ότι έγινε jumpscare και κυνηγούσε το φάντασμα. Μαλάκα, Το παιδί είμαστε δεν κάτω, υπάρχει. το τσιγάρο Όμως κανονικά δεν δεν είναι στα είναι. χεστήρα, μαλάκα. Γράψε μουσουλμάνος. Τίποτα, δεν νιώθεις. Ο άλλος του βγήκε το φάντασμα και του κυνήγησε. Αλλάζει τίτλος. Μουσουλμάνος κυνηγάει τον ίδιος. Μαλάκα, Έτσι θα το βάλεις τελικά. Μαλάκα, ο άλλος κυνήγησε το φάντασμα όταν γνώρισε. Πόσους views? Πόσους? Σταθερά αυτό. Εμένα 8 μου λέει εδώ, τώρα δεν είναι πάντα, επειδή κολλάει αυτό εδώ πέρα, στο OBS. Πώς λέει. Τώρα 10 μου έγινε. Από το πάει ρε μαλάκα το αρχείο. Εδώ προσπαθώ να βρω το κλειδί να πάμε κάπου να κάνουμε κάτι. Πρέπει να την κεράρεις κι άλλο. Πάμε λίγο. Τσάκος, πού είσαι Τσάκο, αγόρι μου, καλή χρονιά. Δεν μιλήσαμε. Κατέβα κάτω.
Πού είσαι συστρίμερ? Τι έγινε, Κρήτη έφυγες? Στο άλλο τι πήγες τώρα? Κάτω αριστερά, κάτω. Δεν πήγες αριστερά, πάνε. Στο μυαλί σου. Αλλά και έχουν βάλει τη σαμάρα. Κανόνισε κανένα γκέιμάκι να παίξουμε. Τσάκο να ξέρεις. Κάνα φασμοφόβια ξέρεις με τον άλλο το χαζό το Σπύρο. Μήπως τους άνοιξε κατά λάθος το εργαλείο. Του σιρτάρι. Άλλες να μην. Δεν πήγαινε. Πήγαινε με το έψινο τώρα. Γιατί μπορεί να μην πιάνει πολλές φορές. Πήγαινε στο σιρτάρι. Λες σου φάνηκε, ναι. Πήγαινε στο άλλο. Ξέρετε και εκεί παροδία ήταν στο stream που κάναμε. Παίξαμε φασμοφόβια εγώ. Το κομμό μωρό που είναι, ρε. Ο Τσάκος και ο Σπύρος. Ο Σπύρος δεν υπάρχει. Τι δεν είναι? Καλά. Να φωνάζει ο Σπύρος να μην ξέρει αγγλικά και να λέει. Έχεις φασμοφόβια. Άλλο live. Το επόμενο είναι φασμοφόβια. Τι Και έλεγε. παίζω εγώ. Στο είναι όλα τα λεφτά. Τι έλεγε. Δεν μπορείς να συνεργηθεί με τον Τσάκο. Ράιτι δεν μου κάποτε. Ράιτι δεν μου ράιτι δεν μου γελούσε. Are you here? Θα κάνουμε, θα κάνουμε. Άντε ρε μπρο, θα βγεις Πας κάτι. καλά, το πας καλά. Θα μου είναι χάρισμα. Πάνω πήγες. Ναι ρε μπρο. Είναι βολτάρι τώρα. Εντάξει, απλά μπορεί να κάνει trigger τώρα. Αν θέλει Μα trigger. πούς αυτός? Μαλάκα, Μαλάκα, δεν έχω πού τους δει αυτό, βρήκανε να- αυτούς, ρε. Εγώ αυτό δεν έχω δει κάπου, δεν ξέρεις. Πού να δούμε τη ταινία. Ξέρεις τι, πού τους βρήκανε, ρε μαλάκα. Ηθοποιοί είναι. Πήγαινε, Το ρολόι, το πήγαινε. ρολόι. Του βέκνα το ρολόι, μαλάκα. Πάρε το ρολόι με έψιλον λίγο. Τι λέει, Είναι μια σειρά της Κορονίου, δεν ξέρω τι είναι. τι είναι. Το Κοράνι είναι αυτό. Το Κοράνι Α, είναι σειρά, οκ. δεν ξέρω. Κάτι θα έχει νόημα αυτό. Και δεν έχει όμως τα γράμματα. Ο συμπέθερος του Κάτσαλ. Ο συμπέθερος του Κάτσαλ για το παππού εκείνον. Τον με χαζίστηκε όλοι. Γαμώ τι τρώνε. Τα σκυλιά σου είπα για το σκυλί. Σε κάποια στιγμή θα το ακούσουμε σίγουρα. Αυτό είναι, σίγουρα. Πώς φαίνεται. Εμένα μου φοβίζει πάρα πολύ το... επειδή είναι μουσουλμανικό. Πάρα πολύ με φοβίζει. Μπορεί να φοβάμαι όσο τίποτα άλλο, μόνο στην ιδέα να ξέρεις. 3 chapter έχει, περίμενα. 1, 2, 3. Και ξέρεις τι, τώρα αυτός ο μαλάκας μιλάει. Να μην έχεις φώτα να είναι αλλιώς είναι διαφορετικό ρε. Και να μην έχεις παρέα. Εντάξει, ναι. Εντάξει, υπομονή. Άμα είχα ασχοληθεί τόσο με την γεωπολία, τώρα είχα πάρει πτυχίο. Στο μπάνιο έχεις ρόλο. Όχι. Για κύριε καθρέφτη. Δεν φαίνεσαι. Έψιλον στο καθρέφτη. Όχι, όχι. Τίποτα έκανε. Πίσω τι Πήγαινε κάτω. Όχι, όχι. Πήγαινε κάτω. Άλλο. Να τα σκυλιά. Εδώ δεν ήρθα να βγω και εδώ. Α, δεν είναι της εδώ. Τώρα δεν ήρθα. Πιο κάτω τώρα. Άρα το κλειδί ψάχνουμε εμείς, για εκείνη την πόρτα. Ναι, ναι, ναι. Όχι, δεν είναι. Θεωρητικά. Κάψα από μουσική. Κάτω πήγαινε. Ούτε μωρό. Κάτι μάλλον το κομμάτι δεξιά ρε μπρο που είναι τηλεόραση. Θεωρώ. Το τηλέφωνο αυτό. Δεν ξέρω. Θα κάνει trigger, εντάξει, θα κάνει trigger. Δεν είναι. Έτσι είναι το παιχνίδι. Απλά σε είχα πάρει τώρα για να νομίζω Εδώ είναι ότι. τα ράδια. Δεν με ζητάει και να Στο σκύλ παίζει ρε. Έτσι είναι, με αυτά πάνε. Αυτό στο τελειώσει. Δεν πες εδώ αριστερά. Μπες αριστερά. Για το αριστερά. Δεν έχει το δεύτερο. Ναι, ρε. Δεν έχει κάνει να ανοίξω. Μπορεί να κάνει κανένα trigger μόνο το, αυτό σου λέω. Αυτό ανοίγει το μεγάφωνο.
Αριστερά, το πώς λέγεται. Το pick-up. Εγώ το δοκιμάζω. Εγώ πιστεύω ότι Πήγαινε κουζίνα, πήγαινε στο το άλλο. κολόμορο δεν μπορούμε να βρούμε. Είναι κάπου εδώ αυτό εδώ. Λέει κάνε κάτι με την τηλεόραση. Τι να Άστε να κάνει. ανοιχτεί και πέρα στην τηλεόραση. Πρώτο κομμάτι. Πιάνει στην ψυχή μέσα με πιάνει. Πολυθρόνα και πόσο. Κάνε μια ιδέα ως πάνω και κάνε στην τηλεόραση. Πάμε. Αύριο θα πιάσει. Στην κουζίνα ψάξτε λέει ο Σύμφης. Δεν παίξει. Το έχεις παίξει, Τζόζεφ. Πώς ανοίγει. Δεν ανοίγει μπρο. Αυτός πάει να ανοίξει τα ποτήρια, ρε μαλάκι. Από ό,τι διάβασα είναι παιχνίδι με trigger, δεν έχει πιο πολύ να κάνεις. Δεν έχει τεράξει. Ναι, δεν έχει τεράξει τόσο. Δεν το έχεις παίξει. Εγώ Ναι. Μόνο το έχεις δει. από γυρίτς. Πάνω το κι εγώ που γίνει. Κλείσει τη τηλεόραση, δεν μπορεί να πει. Χάλαγε τη τηλεόραση και με φέρει στο χωριό στη γη και με λέει έλα μου την φτιάξεις. Και έχω πατούσει δύο μπουλιές. Μαλάκα, δεν υπάρχει. Όχι από πλάγια έτσι. Έλα Ναι, λίγο, εγώ έλα, πάω. τάγκ τάγκ. Ναι, ρε. Εσύ ένα χαζό παιδάκι που είναι. Ξέρεις τι έχω στρώσει μια φορά, άστο να μην το πω δημόσια. Στη δουλειά κάτι παρόμοιο. Κάτσε να το πω έτσι. Ναι. Δεν του λέει. Δύο Ταν, χαστούκια. του τσιγάνους του λέει, βάλω σε καλά. Γελούσαν. Ταν, και ένα μέσα άρχισα να του λέει. Να το κλειδί ρε μαλάκα. Όχι. Να το ρε μαλάκα. Όχι, δεν ήταν και δεν ήταν και. Βλέπεις trigger θέλει ρε μαλάκα. Ωχ. Ωχ, ωχ. Περίμενε ρε μαλάκα να Κάτσε ανοίξει. να ανοίξει, μην μπαίνει. Ω υπόγειο, ω υπόγειο. Γαμώ τη μόνα σου. Τι μαλάκα τρόμαξα. Ρε μη βιάζεσαι ρε μαλάκα. Περίμενε ρε μπρο. Μη βιάζεσαι σου λέω, εγώ να περιμένω. What το μαλάκα. Και δεν το πούτα. Δεξιά. Α, όχι αυτό δεν φάνηκε. Έχει και αέρα. Όχι τώρα θα γίνει, σταμάτησε να σε κάνει εσύ. Ω χαλί. Έλα έτοιμοι. Ναι. Νερό, νερό, νερό. Μαζί μα να πιούμε νερό. Κοίτα νερό, κοίτα νερό. Πιες λίγο νερό. Πού είναι το νερό σου. Φέρνει δικό μου. Αυτό είναι το δικό μου ρε μαλάκα. Νεράκι θέλει, Μίτσος νεράκι ό,τι θέλει. Νεράκι, νεράκι. Ω, το φάντασμα. Μαλάκα ο τάφος. Ποιο φάντασμα είσαι, πού βλέπεις φάντασμα. Φάντασμα λέω, το... Πού βλέπει φάντασμα ρε. Ρε θα με τρελάνει ρε μαλάκα. Ρε μπλόκα να Φάντασμα τώρα. Πού τα σβήσεις όλα. σκουτάνι μένω. Σκουτάδι. Σε ποιο σκοτάδι μπαίνεις μαλάκα. Περίμενε ρε μαλάκα. Μαλάκα είναι ο τάφος της Αλληνής. Μαλάκα την θάψανε μέσα στο σπίτι. Στο υπόγειο. Στο υπόγειο. Γιατί να την θάψεις μέσα στο υπόγειο ρε μαλάκα. Όσο και να μην το θες στον άλλο μαλάκα. Είναι πολύ κακό. Στο κινητό του. Πάμε, έλα. Πήγαινε και πιο αργές κινήσεις σου. Πήγαινε πάλι προς τα πίσω, ξέρω. Άκου τον αέρα, μαλάκα. Άντε, ρε, Μόνο σου. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله Τι κάνει, περίμενε. بسم الله Περίμενε, حسبي الله ونعم الوكيل πάρε διάλογο. Νόμιζα να γίνει ρε μαλάκα. κάτσε ρε μαλάκα σου. Όχι, η τηλεόραση φέγγει τώρα. Ω, Τώρα, μαλάκα τώρα. πήγε στη τηλεόραση. Να τι είπα, αυτή είναι μαλάκα. Η νύφη είναι μαλάκα. Ωραία, επειδή έτοιμοι τώρα πάμε στο τάδε.
Αυτή πας να τους βάρεις, μην πας. Μάγκες. Ω, μαλάκα. Μην το γαμάς, Άγγελε, μην το γαμάς. Έλα λίγο γιατί... Ω, εδώ είναι! Πάμε! Έλα παιδάκια! Έλα ρε πουτάνα! Πούστη. Μη πάει σαν μαλάκα, φτάνει. Έλα ρε, έτσι κολλά μαργούνι. Ω, να το μωρό, εμφανίστηκε μαλάκα. Ακούς κολλά μωρό. Μαλάκα το μωρό κάνει έτσι. Μαλάκα το μωρό κάνει έτσι. Μαλάκα τι κάνει. Μαλάκα Εδώ, Μαλάκα έτσι. Find. Έτσι Τι κάνει. λέει, παιδιά. Dolls, βρες 5 κούκλες λέει και πέτατες μέσα στο τάφο. Αυτή είναι μία. Μαλάκα. Είναι ο δαίμονας. Μαλάκα έχω ανατριχιάσει, Μαλάκα δες πως να τρέχει. Δες λίγο. Δες πως να τρέχεις. Με έψιλον μπρο, με έψιλον. Δεν το παίρνεις, όχι, δεν Σαν το παίρνεις. κοτόπουλο μιμίκος είσαι ρε πούστη. Δεν μπορώ να Πήγαινε πάνω. Σου λέει βρες 5 κούκλες και πήγαινε πέτατες μέσα στο... με σαρλά, περίμενε. Ναι, αυτό είναι, αριστερά. Αυτό είναι. Αυτό γενικά είναι. Έλα σοβαρευτείτε λίγο, πάμε τώρα γιατί. Α, δεν ανοίγει. Ξαναπήγαινε πίσω. Μην μου ανοίγει και εγώ δεν το ήξερα. Πάτα έψιλον και κλικ. Όχι, άρα πίσω πήγε. Αλλά κάτι πρόσφυγα πάλι. Μπες με το τώρα, μην το γαμάς τώρα το παιχνίδι. Μην το γαμάς τώρα, κάνε πάνω. Πάμε. Κάτσε εδώ, κάτι θα γίνει τώρα, ρε. Και λογικά θα μας αφήσει... Πω μαλάκα, δες εδώ. Θα μας αφήσει μετά να πάμε πάνω, ρε. Κάτι που θυμάμαι τους gays, νομίζω πρέπει να ανοίξεις πάνω για να πάρεις το. Αυτή δεν μας άφηνε. Δεν μας άφηνε. Να τη άνοιξε. Έπρεπε να έρθεις πίσω για να... Πήγαινε πάνω, ρε. Βοζά, μην του λες τώρα. Τώρα άστο. Έφυγε η πουτάνα η μία κουκλά. Ωχ, σωστός. Άνοιξε πάνω, ρε. Είσαι εδώ, Αχμέτ Κaya. Εδώ βλέπεις παιδιά, ο Χότζας, εδώ είναι η Μέκα, η δίψα της Μέκας. Αυτό δεν ξέρω, αυτός πρέπει να είναι ταρίφας, δεν ξέρεις. Στην Κωνσταντινούπολη. Δεν μπορώ με το ρολόι. Με το ρολόι δεν μπορώ, μαλάκα. Δεν μπορώ με το ρολόι, αλήθεια σου. Λέει το λιγότερο. Δεν μπορώ με το ρολόι, αλήθεια σου. Με πιάνει... Ψάχνεις κούκλες εδώ. Ξεκινάω με μένα, από κάτω. Άστο πλέον στες. Ωραία, εδώ δεν έχει. Πάμε, Κοίταξε εκεί, αριστερά στα ράφια. Στα ράφια. Στα ράφια δεν είχε. Ναι. Πήγαινε η κουζίνα. Δεν έχω κάνει recording, ρε. Το φοβήθηκα μήπως από αυτό μικροφωνίζει. Στο επόμενο θα το κάνω, βάσουμε. Πάλι αυτό δεν Για είναι. ως κούκλα, και θα έχει πάρει μέσα εκεί. Να κούκλα. Έψιλον. Ωραία, μία. Ευθεία κάτω. Μία. Κάτω, Κάτσε, δεν ρε. πρέπει να μαζέψω λες. Μπορεί ρε, πώς δεν Μπορεί, μπορεί. μπορεί. Πώς δεν μπορεί, γιατί δεν μπορεί. Λες να θέλει μία-μία. Νομίζω μία. Τι ρε μαλάκα. Δεν την είδες, δεξιά δεν είχε κούκλα. Κάτσε να δούμε. Μπορεί ρε, πώς δεν μπορεί. Δύο άλλες τρεις, όχι τα σκυλιά. Έλα, κούρφα, γείτο. Πάμε. Λες, Πες πήγε δεξιά ευθεία. αυτός. Ευθεία, μπήκε δεξιά, ευθεία πήγε. Λέει πως έκανε κρίκετ. Ανάπτυα. Τρίτη. Πέντε. Καλά έχει τελευταία. Μαλάκα λες να είχε αυτή κάνα 5 μωρά. Μπορεί. Κάτι Πες τέτοιο. δεξιά. Δεν είχε Όχι, ρολόι. κάτω. Κάτω δεν είναι. Ψάξε, τα κουζίνα δεν πήγες, Πόσο είχαμε βρει, τρεις. Τρεις. Νάτι, τέταρτη. Για μπες και μέσα στην κουζίνα. Νάτι. Πέντε. Ετοιμαστείτε μάγκες. Μπισμιλά. Τώρα θα βγει κάπου. Άμα δεν βγει κάπου ρε μαλάκα εδώ τζάμπα παιχνίδι έχει κάνει άλλος. Τώρα πάμε να τα ρίξουμε στο μικρογραφείο. Ναι. Στο τάφο. Πουστή. Εσύ το κάνεις, σε πάρει διάφορα. Πουστή. Έχει χρήματα μέσα. Τα έχει φάει όλα.
Μη κάνεις και σβήνει το 6.000 πρόσωπο έχει σου. ρε μάνα. Ωχ, τι είναι αυτό, φωτογραφία είναι. Και αυτή είναι. Α, όχι, νόμιζα ότι ξέρω φωτογραφία είναι. Τι κλείνεις αυτές. Πήγαινε ρίξει τα μωρά, ρε. Οχα. Το θυμάσαι πριν ήταν μόνο ομάδα. Ω, να τα μωρά. Τι λέει. Ρες λέει, περίμενε. Γιάρη. Αυτό, όχι αναπτήρα, το άλλο που παίρνουμε 20 λεπτά. Α, σπίρτα. Σπίρτα, ναι. Μαλάκι, θα βάλουμε φωτιά τα μωρά. Βάζει δείξτε το πίκι. Για πήγαινε. Προς τα έξω. Σπίρτα που περιμένουμε, δείτε καλά γιατί μπορεί να είναι κάπου εδώ. Πήγαινε Σιγά προς μην είναι εδώ, ρε, πάνω. πήγαινε προς τα πάνω. Ωραία, μα θα βάλουμε φωτιά τα μωρά, μαλάκι, τελετή θα κάνουμε. Το έχω δει από τους UH. Και έχετε τα δεξιά μου πώς είναι. Κάτι άλλο λέει τώρα. Find fire and burn Bear babies. babies. Α, βρες φωτιά, λέει, και Είναι πάλι τελετή, φωτιά. κανονικά. Μαλάκα, όντως τελετή θα κάψουν τα μωρά, μαλάκα. Τώρα μου τα σπίρτα τώρα. Μπράβο, μπράβο. Σας αρέσει το παιχνίδι, ρε παιδιά. Πώς θα το πω, Μπράτε να βάλω λίγα ζελάκι, ουζάκι. Δεν είναι λίγα παιδιά να κάνουμε τα κέφια. Όχι, πήγαινε, ψάξεις. Τι βρίσκεις έτσι. Να ρε κύριε παιδιά. Σε skip. Μαχμούντ Ραχάν, παίζει house. Ηρεμό έτσι πάλι. Άστα με ρε. Πήγε ψάξεις τα σπίρτα έτσι. Άστα. Πάμε τώρα, δεν σε αυτό. Πήγαινε κουζίνα, ψάξε από κουζίνα και ξεκίνησε. Κουζίνα δεν παίζει. Λογικά εγώ ζήνω. Εδώ ανοίγει αυτό. Όχι. Τόση ώρα πως θα δεις. Α, στο τραπέζι πάνε. Όχι. Δεν μπορούσα. Όχι, όχι. Ξέρεις, εγώ πιστεύω, ξέρεις μόνο μωρό δεν βρήκαμε σε ένα δωμάτιο. Εκεί θα πω τώρα. Σε εκείνο το μάτι που είχε. Προλέτα δεν είχε. Κάτσε ρε, περίμενα. Τα Τζάκι. βρήκαμε τα μωρά. Εκεί μόνο. Α, εκεί που δεν βρήκαμε, ναι, θα ναι, φτάνει τα ναι. σπίρτα. Έτσι το σκέφτομαι εγώ. πού Γιατί ήταν? αυτός δεν είναι πολύ Θέλει έξυπνος. και αναπτήρα ή μόνο σπίτι. Σπίρτα είπε ή σπίρτα δεν είπε. Find, τι λέει, find fire. Φάει, Δεν είπε, είπε. εντάξει, σπίρτα. Εσύ, Για πήγαινε πάνω, πήγαινε πάνω. Λογικά που κλείται να είναι τόσο κοντά να είναι κάτω. Ναι, ναι. Εγώ σου λέω τώρα εδώ θα είναι. Λες, πάω στο μπάνιο που κλείται ρε μάλλον. Δεξιά μπορεί να σου. Τι ατμόσφαιρα πεις. Θεωρώ και το πρώτο κλειδί. Για άνοιξε ρε, κάτω πάνω. Α, όχι. Ανάτα ρε. Άρα, Ετοιμάζω για ψόλο. Έψιλο, ή κλίπ. Μαλάκα πάμε να βάλουμε φωτιά. Πάμε να πούτσα τώρα. Μαλάκα πόσο άρρωστο είναι να πας να βάλεις τώρα φωτιά κουκλάκια, 5 κουκλάκια. Σκέψου λίγο πόσο άρρωστο είναι. Σκέψου να πήγαινες να μείνεις σε αυτό το σπίτι και να μάθουν στο σπίτι τέτοια ιστορία. Ξέρεις ότι αυτό δεν είναι το σπίτι, δηλαδή σε καταρράσει το άτομο το σπίτι. Δηλαδή και να αλλάξει σπίτι διότι φάστε. επειδή τώρα θα τρομάξει ξέρω. αυτό. Δεν ξέρω. Α, και βγες έτσι. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό, πιστεύω για το σπίτι πολλές φορές. Αν έτσι με τα κόμματα. Πάμε τώρα πάμε φωτιά τα μωρά, μαλάκα πίστευτε. Πάνω στο τάφο της. Δεν παίρνει, δεν παίρνει. Πάρα πολύ. Πω βάλαμε φωτιά τα μωρά, μαλάκα. Θα ζηταθούμε λίγο. Μαλάκα τι αρρώστια είναι αυτό τώρα. Τώρα πρέπει να δω, δεν κάνει. Μαλάκα, δεν το έχει κάνει καλά. Τώρα άμα έβαζε από την ολόγηλα έχει αυτό πριν που είχα σαλτάρει. Τώρα είχαμε μια σειρά. Που ακουγόταν πριν. Πριν αυτό να έτρωγα εγώ και εσείς μου είπατε τι διαβάζει. Άμα έχει βάλει τώρα εκείνο, θα μου είχε εσύ. Πες. Το βάλαμε έτσι. Πήγαινε πάνω. Με αυτό είναι πως ήθελε. Πήγαινε φύγεις. Άρα δεν έχουμε κλειδί Σίγουρα για έχεις έξω. trigger, δεν πρέπει να Δεν έχουμε κλειδί για έξω. Έχει κάνει trigger κάτι. Ναι, ισχύει. Πήγαινε προς το πάνω. Τώρα πρέπει να φάμε καμιά πουτσα πάνω. Το φως που να δώσω. Find fire and burn waves. Ωραία. Τώρα. Κλείστη είναι Πίσω. πause. Ανοίγει.
Πήγαινε πίσω. Πήγαινε στο τάφο τώρα. Τώρα λογικά θα σε περιμένει εκεί αυτή. Αφού έρχεσαι στη τελετή. Καταλαβαίνεις. Λογικά δεν λέει το μυαλό. Εντάξει. Τι άνοιξε. Πότε. Εσύ είσαι ρε μαλάκα. Α, σβήσαμε το μόνο. Εγώ τα κόκαλα μαλάκα. Και το κρανίο μαλάκα. Αυτό το κρανίο δεν είναι για γόλ. Για πάρε τον, μπορείς να το πάρεις. Αφού σου είπε ότι είναι. Μπορείς να το πάρεις. Όχι. Αφού σου είπε ότι εκείνο έχει διαβολιστεί, πώς να σου πω, είναι, δεν είναι καθάρι. Έχει μέσα φαντάσματα. Δεν είπα πάνω, δεν έχω πει. Τώρα στην ουσία εμείς θέλουμε να φύγουμε. Πάλι θα καπνίσεις για το πρόγραμμα να κάνει κι άμυνα. Δεν ανοίγει. Ξανά. Τώρα μας παίζει. Ξέρεις μας παίζει. Τώρα θα δείξω. Τώρα θα έρθει, δεν μπορεί, ναι. Α, δεν πήγες στην τηλεόραση πήγαινε. Δεν πήγαινε στην τηλεόραση. Αν τα πήγα. Είναι το μόνο που δεν πήγαμε. Έχει κάτι σου. Πήγαινε στην τηλεόραση. Να το, μα δεν είναι στην τηλεόραση δεν είναι. Πάρε, πάρε, πάρε. Δεν είναι πάνω. Το σημείωμα. Ωραία. Για πάτε το. Τι λέει. Ο Ιάπωνος. Πάτε τώρα, δεν πατιέται. Ο Ζούμα Λαχτάρι που βγήκε. Λέει. Όχι. Λέει εδώ. You Find the key and go, find the ρε. key and go. Α, ναι, δεν έβλεπα το άλλο. Μαλάκες. Δεν το έβλεπα. Πρέπει να βρεις το κλειδί και να φύγεις, λέει. Έσπασε την κατάρα. Ναι, έσπασε την κατάρα. Κάναμε την... Bismillah. Εντάμε. Bismillah. Τώρα θα βάλω. Κάνε το κλειδί, μπρο. Τώρα ψάχνουμε το κλειδί και φύγαμε. Η βαράς την Μαλάκες, πούστη. πόρτα δεν θα Μαλάκα, βάλω, τι ρε, κάνεις. Εγώ και εδώ χέστηκα. Να ξέρεις. Όχι. Πάνω θα είναι μπρο, να ξέρεις. Σίγουρα. Που βρήκαμε εδώ το άλλο. Αναγκαστικά πάμε. Πήγαμε εδώ. Βάρα. Κάναμε την τελετή κάτω, μαλακά. Χέστηκα το έγινε ακόμα αυτό. Α, Έχει κατεβεί. μες στο δωμάτιο που σου είναι. Εδώ, εδώ. Ρε, κλειδί ψάχνεις. Αν φέρνουμε το κινητό. Βάζω. Δεν είναι στην αρχή, σίγουρα δεν θα είναι. Στο άλλο πήγαμε μόλις. Ή στην κουζίνα δεν πήγαμε. Δεν πήγαμε κουζίνα. Δεν βρήκαμε τρία κλειδιά, τρία πράγματα, δεν πιστεύω πάλι να είναι. Κάτι είχε ανάμεσα στο μαξιλάρι. Τώρα τρίκερ θέλει. Παντού να πηγαίνεις πολλές φορές. Κάποια στιγμή θα κάνει τρίκερ. Πάει να κουζίνα. Ναι, αν κουζίνα δεν πηγαίνεις. Αυτό τι σημαίνει το πράγμα. Εσύ με τους διαόλου φαντά. Πιστεύω ότι έτσι μπορεί να φέρει το φάντασμα εκεί. Α, όντως. Ναι, βασικά σαν το πεντάλο. Λάκα, τι έτσι. Ψάχνουμε εδώ κλειδί, Τι έβαλε η πουτάνα. Έλα, κάνε τρίκερ θα θέλει τώρα. Σίγουρα κάνε βόλτες. Μια ώρα και 5 λεπτά είναι το παιδί. Πόσο? Και 8. Εντάξει, άμα δεν αργούσε με τέτοια, εντάξει, δεν πρέπει. Μάσκες. Κοίτα πώς. Τώρα ξέρεις. Μα τόσο καιρό μια χαρά μου πήγαινε. Να το δες μια χαρά. Γάμο το σπίτι. Θα κάνω. Το δεύτερο το κάνουμε πάνω. Το δεύτερο το κάνουμε πιο ατμόσφαιρα, λίγο κάπου στο πρώτο είναι... Μια ακόμα καρέκλα. Το δεύτερο από ό,τι είδα το τρέιλερ είναι με VHS κάμερα. Κατάλαβες. Ξέρεις τι έχεις πει με αυτό. Outlet.
Ναι, δεν είναι ακριβώς όμως έτσι. Δεν τα δείχνει πράσινα. Τα δείχνει κανονικά πολύ θολά. Σαν την τηλεόραση, κατάλαβες. Ναι. Ασπρόμαυρο. Και είναι έξω σε χωριό, ναι. Εξερευνήσεις χωριό μετά. Αυτό που παίξαμε πρόσφατα. Όχι, όχι, αυτό είναι το 3. Με το ελληνικό χωριό. Ναι, το 3 είναι. Το ίδιο είναι. Ξέρεις, εκείνο πρέπει να είναι κοντά στην Γοργόνα Ξάνθης. Μαλάκα, σίγουρα. Εκεί κοντά. Μπορεί να είναι, ξέρεις. Γιατί έχουμε τέτοιες ιστορίες. Ποιος ξέρει να δει τις ιστορίες. Έχω να Οι σου πω ιστορίες μια- βγάζουμε για τους πιο χαζούς λόγους και τους τι βγάζουν αυτοί εκεί πέρα που είναι και το πάνε Σίγουρα στη θα σκία. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Π.χ. στο χωριό μου έγινε αυτό και όλοι το λένε. Ήταν πριν από χρόνια, πρέπει να είναι 50 χρόνια πριν, 60, δεν ξέρω πόσο. Η ενωπή η γιαγιά μου το έλεγε. Ήταν μαζεμένες. Ακούμε και ιστορίες στο live παρακαλώ. Ήταν μαζεμένες 10 κοπέλες. Απλά εκείνες οι 10 κοπέλες, η μία δεν φοβόταν ποτέ στη ζωή της. Και ήταν 20-25 ετών. Και μια μέρα λέει μαζεύονται σε ένα σπίτι. Σαν τη Μαρία ήταν. Μαζεύονται σπίτι, κάθονται, πίνανε καφέ και τα λοιπά, αλλά ήταν 9-10 η ώρα χειμώνας. Έχει λέει αέρα και τα λοιπά. Έχει την ιστορία. Ξέρεις, παλιά είχαν μόνο εκείνο κολλιέ, λίρες και τα λοιπά. Και τζογάρουν αυτοί. Δεν πήγες μέσα. Τζογάρουν αυτοί σε αυτήν και λένε ότι άμα πας βάλεις ένα σίδερο μέσα στο νεκροταφείο, έτσι, βάλ' το όπως είναι χώσο ένα σίδερο που έχω δώσει, θα σου δώσουμε αυτά που έχουμε όλα. Και αυτή η τύπισσα πάει, το κάνει, απλά ήταν με φούστα. Ο Κοίτης λέει καλούτσικη γράφεται στο γυαλί. Και όπως βάζει αυτό το σίδερο, πατάει δηλαδή στο χώμα το σίδερο, καρφώνει και η φούστα. Αλλά αυτή δεν το καταλαβαίνει. Συνεχίζει αυτή να βγαίνει έξω όπως γίνεται από την πορεία, νιώθει ότι τραβάει κάτι και μένει επί τόπου. Εκεί. Εντάξει. Μετά έχω μια άλλη ιστορία που έκανε η δική μας μαλάκες και εγώ που ήμουν εκεί. Πήραμε 2 αρνιά, ήταν άσπρα τα αρνιά και πήραμε ένα λευκό υφασμάτινο, αυτό όλο, πώς το λένε, λινό υφασμάτινο, ήταν λευκό. Γάζα. Όχι, το είχαμε... Κομπλέ ιστορία. Τι λέει Σε κομπλέ. κορυδεύω, δεν μείνεις κομπλέ ιστορία. Αυτό στην κυπάκι που αυτές οι πλάκα σήμερα. Και ξέρεις τι, πήραμε ρούχα, άσπρα ρούχα για να καταλάβεις, τα 2 αρνιά τα είχαμε δίσει όσο κατάσπρα ήταν, κατάσπρα. Και πήραμε 2 κεριά, βάλαμε μέσα στα αρνιά πάνω και τα αφήσαμε μέσα στο τάφο, 2 αρνιά. Έτσι. Τσιγαράκια όλα μέρα. Όχι, και καθίσαμε στην άκρη και βλέπαμε το χωριό πώς ανησυχεί. Και γελούσαν με σπόρια. Μαλάκα δεν είναι καλά ρε. Που σου μάθει είναι Μαλάκα, έχω τώρα θα ζούμε. σε πέντε ιστορία από το θείο του μετά. Οι άλλοι βάλανε κεριά στα αρνιά, τα άφησαν στο νεκροταφείο και καθόντουσαν και κοιτούσαν αν το χωριό δεν ισχύσει. Εν τω μεταξύ, Ο καλύτερος έχει πάει Σκέψου φυλακή. λίγο στους ανάλογους να γίνονται. Θα έχεις φλικάρει την πέτσα σου. Εκείνος εκεί με τα τρανιά που είχε τα Ωραία, τρανιά στο σπίτι. ωραία. Αυτός που τα έχει κρεμασμένα. Άκου όμως. Θα σου πω την άλλη ιστορία εδώ που ήμασταν. Είχαμε έναν, Και τα κρανιά. ήταν 90 χρονών. Άρχισε να βλέπει τα ίδια. Τα βλέπει, παιδί, τα έχει κρεμασμένα. Σαν αυτό που είδες στα κάτω το φάκελα. τριάρι, έτσι. Τι να σου πω. Αυτός έχει πρόβατα, ρε παιδί μου, κοίτα. Όχι, τα σκυλιά, τα σκυλιά. Α, το κλειδί δεν βρήκαμε. Αλλά έχει Για πήγαινε η κουζίνα, τι είσαι κουζίνα. Εδώ αυτό το σημείο, κάτι πρέπει να μας πει. Τώρα να βρει το κλειδί αυτή τη μέση του κόμμα. Ψάξε, ψάξε. Ψάξε κάπου θα κάνει trigger τώρα, πείτε που μας είχα πάρει έτσι τώρα. Μας το δίνει όλο ρε. Ναι, ναι. Πείτε είχα πάρει τώρα. Αυτό το περίμενα γιατί τρομάζω. Και ναι, περίμενα να σου πω, δεν τελείωσε την ιστορία. Και μαζεύαν όλο το χωριό. Και εμείς εν τω μεταξύ σκάμε στα γέλια, Έρχονται 90 ετών ήταν ένας, ήταν πιο γέρος. Έλα μικρό λέει προχωρά. Ναι, Άκου. του χωριού και λέει, παιδιά, εγώ είμαι ο πιο γέρος, λέει. Να ξέρετε, λέει, Εδώ πάνω θα πω εγώ, λέει, μέσα να δούμε στο νεκροταφείο τι γίνεται μαζί. Τα Εδώ αρνιά- έχεις θέμα. ποτέ ρε. τα αρνιά νομίζω Άρα, ότι μαλάκα, Άλλοι το ότι είναι σατανιστές. Να μην σου νομίζεις. Τους έβγαζες λένιστες. Ναι, ρε. Στο χωριό έφυγες και τους πάνε. Έλα.
Καλά, μα έβρισκε ένα τέτοιο. δεν θα Άνοιξε τη μπορούσε να γωνία στο στέσει. όπλο κοντά, ρε. Στο όπλο κοντά, στο όπλο. Δεν έχει ρε. Ναι, μήπως κάνει trigger σου λέει. Πάμε τέλει. Και το θέμα, έτσι λέει, εγώ θα μπω λέει πρώτος, εντάξει. Λέει, εγώ θα πρόβα να γίνει κάτι. Βράδυ ήταν. Ναι, μεσάνυχτα ήταν 1 η ώρα και κάτι. Καλά, τώρα είναι το πάνω. Στορκίζουν. Προχώρα, έλα. Στορκίζουν, θες να φέρεις Κοράνι. Έχει. Να, Δεν μπορώ να το κάνω αυτό, πρέπει να το θυμίσω. πάμε το δάχτυλό του. Και λέει ο άλλος, πρέπει να μπω εγώ, λέει, 90 ετών. Πώς το σκέφτεσαι να γίνει. Αυτό ρε μαλάκα, πάνω το άνοιξες. Τα σκυλιά, τα σκυλιά, τα σκυλιά. Πες μας Πήγαμε κάτω Αυτό. από τις πήγες. και μπήκαν να... Ναι, μπήκαν 3 άτομα μαζί, ήταν όταν ήμουν αρνιά και μας βρίζαν όλη μέρα. Εντάξει, κατάλαβαν ότι εμείς το κάνουμε. Α, κουμπλέεις το. Τι δεν κάνουμε. Σε πειράζει. Δεν μπορεί να σπάμε, μην δεις. Πήγαινε κάτω. Κάνει έτσι. Και πώς θα υπάρχει τώρα, νομίζω δεν μπορεί να το βρεις τίποτα. Πήγαινε κουζίνα. Κοιτάμε μπροστά. Αν πάω στην πόρτα. Φτάνει, με έχει κουράσει. Έλα, είναι Τώρα τελειώνει ρε, τώρα τελειώνει. Θα βρούμε το κλειδί, θα φύγουμε το κλειδί. Αυτό ήταν η μαλάκα. Εγώ έχω χύσει πιο πολύ με το άλλο, με τη μάτι σου που ήταν. Εντάξει, το μάτι σου είναι σοβαρό Ναι, παιχνίδι. έτσι, το δεν το πέφτει. Ρε, είναι σοβαρό παιχνίδι. Κουμπλέ, γράφει όλος. Το μάτι σου είναι Αυτό σοβαρό πρέπει να τον παιχνίδι. φέρει, να ξέρεις. Αυτός θα το τερματίσει και θα περάσει και καλά, είναι καλός. Ψάξες όλο το δωμάτιο. ρε, μάνα. Τα πάντα ψάξεις. Πες μέσα ρε. Μπες, ξεκίνα από εκεί. Ρε, πρώτα έχω πόκι θα πάνε. Όλα. Από εκεί, στα ράφια, πάνω, όλο παντού. Μήπως κάτι δεν έχουμε κάνει trigger τώρα. Έτοιμοι. Μας σε γαμίσω όπου έχει delay μαλάκα η οθόνη και τρόμαξε από πίσω και που δείχνει. Το είδες, μα ήταν άσπρο και μου πήγε το μάτι έτσι και δεν έκανα αυτό το πράγμα. Ήμουν έτσι και λίγο. Αυτή η αφαίρεση έχει προτάσει 2 φορές σήμερα, όχι. Έτσι ήμουνα ρε. Σαν, ναι. Έχω τσιμπλό. Το μαλάκι θα το παίξει. Αλλά δεν κάνω. Ωραία, κάπου σας ζάμε αυτό να το παίξει. Τι λέει δεν θα κάνω στο ζάμι το παιχνίδι του Μακρόν. Άψε ρε αυτό τι πέσει. Έχει φάει κιόλας. Θα σε σχέση. Πήγαινε, δεν ψάχνεις το δωμάτιο ρε μαλάκα. Μπες, κάνω όλη την κύκλα, μην κάνεις. Ναι, πράγμα, το έχω κάνει. Ναι, το ξέρω, μπορεί να θέλει πάλι ρε μαλάκα. Έψε, δεν έχει τίποτα. Ακούς πάντα. Θα χέσει κιόλας σε λίγο. Πήγαινε όλο πάνω, όλο το πάνω πήγε. Θα χέσει. Έχει μέσα αφήξει. Ποιος ρε. Εγώ πάω σπίτι να ζήσεις, πάω εκεί τώρα, Όντως. Μα λέει ο Βασίλης. Εντάξει, είναι ωραίο. Πολύ ωραίο. Γαμάει ο Βασίλης, γαμάει. Εδώ στην Ελλάδα τώρα είναι. Όλη την κύκλα κάνω. Με ένα κορυφικό. Επειδή είπα κάνω όλη την κύκλα. Τέτοιος δεν ξέρω που έρχεται. Καλά, χάθηκες, τσάχτηκες με τη σειρά. Τώρα τους, μαλάκα, δεν τους ξεχνάμε κάτι. Κάπου πρέπει να κάνουμε τρίγιο τώρα για το πετάξει. Τώρα δεξιά. Μαλάκα με το που κατεβαίνει και να μόνει στα αυτιά του ύπος αυτός χαμογελάει. Όχι, χαμογελάει με καλέστη. Δες το αυτή. Εγώ αν έπαιζε ψαμοδί στο τρομακτικό παιχνίδι. Ακόμα τι ψάχνουμε. Κλειδί ψάχνουμε, κλειδί. Υπόγειο. Δεν νομίζω να είναι υπόγειο. Λες να είναι υπόγειο. Δεν μπορεί να είναι υπόλοιπο. Δεν στα όλα στην κουζίνα. Ψάξτε όλα στην κουζίνα. Ναι, πράγμα, δεν έχει, δεν έχει. Ρε από το υπόγειο ξεκινάει, δεν μπορεί να είναι στο υπόγειο. Να! Α! Μαλάκα σε Μήπως χτύπησε. δεν ήταν εκεί. Δεν ήταν, δεν έχει. Τώρα- Φύγε, μπούλο. Τώρα πάμε έξω. Πάμε τώρα, παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα πει κάτι στην ιστορία, ξέρεις. Ετοιμάσου να διαβάσεις τα δικά σου. Πήγαμε επιτέλους, πήγαμε. Και ανακαλύψαμε ότι αυτή τα ήθελε τα μωρά για ποιο λόγο μου ζήτησε. Τότε, ρε. Ναι, αυτό ήταν. Λοιπόν,
μας εξηγεί. Δεν εξηγεί. Στην ουσία, εμείς έπρεπε να κάνουμε Μπράβο, λέει. ξόρκι. Καλά το. Ναι, εμείς έπρεπε να κάνουμε ξόρκι, να βρούμε αυτή την ύφη Ναι, που ήταν το πνεύμα στο σπίτι, Ναι, που το την πνεύμα. κυρίευσε στο σπίτι. ο κακός δαίμονας. Ναι. Ενώ αυτή δεν ήταν όμως κακιά. Ήταν κακιά όμως. Δεν ήταν κακιά. Ναι. Δεν σου λέει αν ήταν κακιά ή όχι. Έχει κι άλλα δύο. Απλά σου λέει ότι πέθανε. Και απλά ότι κυρίευσε αυτό το πνεύμα, το κακό. Το Iblis, δεν ξέρω πώς λέγεται. Ναι, βρήκαμε την κατάρα. Ναι. Ανακαλύψαμε ότι για έπρεπε να κάνουμε καταλάβεις, το spell. Ο Πάτερ Κάτι Μπέιλ. λέει, βάλε full screen. Full screen σε εσάς παρακαλώ. Ναι ρε, ναι ρε. Κάτσε περίμενε. Το εύκολο. Αφού λύσει μετά. Ποιος είναι ο Ιωζέφ? Ναι. Γιώση. Πάτα λίγο ρε μάνα αυτό. Κάτσε περίμενε. Λέω και εντάξει. Ένα λεπτό δώστε. Παιδιά το έπαιξα. Τον Δεν έπαιξε. το... Δες λίγο πόσο κακό focus έχει μάνα και η κάμερα. Μαλάκα να σου πω. Δεν είναι καν Περίμενε. τρομακτικό αυτό. Ναι, Εντάξει. Δεν είναι καν τρομακτικό. Περίμενα κάτι πιο δυνατό. τώρα εσύ τρόμαξες. Δεν τρόμαξα σε στιγμές μόνο. Εντάξει. Ναι, τέλος πάντων. Έχει το 2. Βρήκαμε το spell Κάναμε και κάναμε την τελετή και απλά φύγαμε από το σπίτι. Εμείς πήγαμε να ανακαλύψουμε Δώσαμε- τι έγινε. Και Περίμενε. ναι, ανακαλύψαμε ότι τελικά είναι κακό πνεύμα. Ένα κακό πνεύμα έχει κυριεύσει το σπίτι. τη γυναίκα που. Έμενε στο σπίτι. Που έμεινε. Τι είναι η ύφη, ρε παιδί μου. Που δεν τη θέλανε για κάποιο λόγο. Και λογικά στο 2 θα μας συνεχίσει την ιστορία. Το. Λογικά. Το. Πώς σας φάνηκε, παιδιά? Για πέστε. Για πείτε. Τίμιο. Μικρό, ωραίο. Μία ωρίτσα. Ωραίο, τι είναι. Ωραία το λες. Ναι, θα παίξουμε και το 2 και το 3 επίσης. Ναι, πρέπει μέσα. Καλά, τώρα δεν θα γίνει που είπες αν έχεις το 2 βάλτο. Βέβαια, το έχει. Όχι, δεν το. Τρέλερ, να δούμε λιγάκι. Κομπλέ. Πώς θα πήγε αυτό το Καλό, έλεγες? καλό. Θα παίξουμε και το 2, θα παίξουμε και το 3 εννοείται. Και έρχονται Α, και το δυνατά τρία- και το χοροράκι τρία- και. Το 3 θα ήταν με τον Τζόζεφ. Το 3. Θα τον φωνάξουμε και αυτό. Το Το Σύφι. Τζόζεφ. Το Σύφι. Σύφι! Το 2 θέλει ελευθεριάρη. Βασικά, άμα δουλεύει, θα έρθει. Δεν κάνει κάτι. Έρθει χωρίς. Το πληρώνει κιόλας. Εσύ φταίς. Να ξέρεις, εσύ φταίς. Κάτσε να το κάνουμε λίγο. Δες λίγο. Πάρ' το να. Δες εδώ. Γεια σας. Βασίλης, ποιος είναι? Χωρίς. Βασίλης, Μπίλι, πού είσαι? Γαμάει το παιχνίδι λέει. Μπίλι, πού είσαι? Ποιος είναι ο Billy Gates? Ο Κοίδης, ο Μπίλης, Μπίλι, το έχεις παίξει? Ωραίο. Τίμιο. Πολύ τίμιο. Μουσουλμανικό, ωραίο, μια χαρά. Και θα παίξουμε κι άλλα πιο σοβαρά. Εντάξει, το μάτι ο μαλάκα που παίξετε είναι σοβαρό παιχνίδι. Καμία σχέση με αυτό. Πολύ Αυτό ωραίο. σαν πίλα. Ήταν Μια πολλές μισή- ώρες. Κοίτα, μια μισή ωρίτσα τίμιο. Το μάτι δεν μπορεί να το κάνει σε live stream. Ναι, ρε. Γιατί είναι πολλέ Δεν θα το ώρε. τερματίσεις. Ναι. Πρέπει να το κάνει σε part. Ναι. Δεν γίνεται αυτό. Εσύ εγώ που... Ευχαριστούμε, Μπίλι, για το follow. Ευχαριστούμε, αγόρι μου. Εσύ που εγώ... Θα τα πούμε και από κοντά στη δουλειά. Εγώ εσύ που κυνήγεσαι και το φάντασμα. Ναι, μαλάκα. Μαλάκα δεν υπάρχει. Ναι, μαλάκα. Εγώ μαλάκα, νόμιζα περίμενε να λίγο, τρομάξει, μαλάκα. ωραία. Μαλάκα, Εγώ νόμιζα να περίμενε. τρομάξει. Τον Περίμενε, φέρνω για να περίμενε. τρομάξει. Και δεν τρόμαξε, και δεν τρόμαξε. Κυνηγούσε το Ήταν φάντασμα. ο ρε Φιγκερέας. μαλάκα. Ρε μαλάκα του πετάχτηκε αυτό το φάντασμα το δαίμονας. Του πέρασε από μπροστά και ο τύπος τι έκανε. Έχω συναισθήματα. Ναι, τα βλέπω τα συναισθήματα. Γαμώ τα συναισθήματά σου. Του πέρασε από μπροστά και λέει: Πού είσαι, έλα εδώ. Και το κυνήγησε το δαίμονα να το πιάσει, ρε μαλακά. Αχ, να μην το έχω κάνει recording αυτό ότι πρέπει να για τώρα. Ρε μαλάκα, γαμήθηκε το Twitch, ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, ελπίζω να περάσατε καλά. Αυτά. Στο επανειδήν στα κοντά θα κάνουμε και το 2. Ευχαριστούμε για την παρέα. Βάλτον, τι λέει, παιχνίδι, κλάμα, κυνηγητό. Εκεί θα έχει. Ναι, όντως, άμα έχει κυνηγητό το παιχνίδι χέζεται. Τι εννοείς Outlast, ας πούμε τέτοιο. Ναι, Δεν μπορούμε να δεν κάνουμε- μπορεί να αντέξει. Δεν Outlast, αντέχει. το Και Outlast δύσκολο. το- εγώ Το παίξαμε με το το Παναγιώτη. Outlast το Το έχεις δύο- δει με το Παναγιώτη που το παίξαμε. Ναι, το έχω δει το live. Μαζί με Σύλλογο. τον Ελευθεριάδη το είδαμε και με τον Ελευθεριάδη τερματίσαμε το Atlas το 2. Το 2 δεν το έχω παίξει, το έχω κατεβάσει όμως. Το έχουμε τερματίσει. Αυτό θα το παίξω με το Παναγιώτη κάποια στιγμή, θα τον φέρω. Ναι, Ακούς, το λέω. εδώ είσαι ρε παλιομαλάκα. Δεν ξέρω αν είναι, δεν νομίζω να είναι εδώ. Θα του στείλουμε μήνυμα, θα το κάνουμε από. Έχουν πονέσει τα μάτια από την ορθογραφία του Μίτσου. ρε μαλάκα. Πάω το γάμισε. Το παιχνίδι Έχει το έχει. δυσλεξία, ρε. Το παιχνίδι το έχει γαμίσει τη μάνα δεξιά-αριστερά. Ούτε εσύ στα ελληνικά δεν ξέρει να μιλά έτσι. Γαμήθηκε ρε που στη γεωπονία. Το λέω τον άλλον σαν ιαπωνικό άνιμε είναι το κάδρο και μου λέει Ιαπωνικό, ναι, στο Ιαπωνία είναι. Μονακό. Και αυτά. Τέλει, ευχαριστούμε για την παρέα. Να είστε καλά. Το ανέβει. πριν γαμήθηκε, όχι, δεν το έχω κάνει record. σου. Ξανά. Μα δεν Όποιος θέλει έχω, τώρα. δεν έχω record. Να, ρε μαλάκα. Όποιος θέλει τώρα. Ναι, να, δες, κλειστό το. Όχι ρε, στο Twitch θα είναι. Στο Twitch θα είναι για λίγες μέρες. Επειδή έχει αλλάξει το 2026. Ο Μητσοτάκης μας έχει επάγγελμα. Αγάμισε. Τα κρατάει 3 μέρες και τα σβήνει. Ενώ πριν είχες πορτφόλιο όλο με τα live σου,
Τώρα τα σβήνει. Άρα αυτό χάνεται. 3 μέρες θα είναι ή 3 μέρες ή μια εβδομάδα νομίζω. Τέλος. Ναι. Ευχαριστούμε παιδάκια. Δατσικάκια, οπότε τα λέμε. Ναι. Οπότε τα λέμε σε επόμενο liveάκι. Να είσαι συντονισμένοι. Ακολουθήστε στο Instagram. Σήμερα έκανα ένα story να μπείτε στο North Villagers Conversation με τις συζητήσεις. Εκεί τα ανεβάζω για πότε έχουμε live και τέτοια. Ναι, στο κανάλι. Να ξέρετε. Ακολουθήστε και το κανάλι. Φιλάκια. Οπότε ευχαριστούμε. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Πέστε ένα γεια αύριο όλοι. Γεια. Πέστε ένα γεια αύριο. Καλή Καλό νύχτα. βράδυ. Καλή Καλό νύχτα. βράδυ. Team της ταράτσας. Έτσι και μόνο αυτή. Μη δίνεις ονόματα βρε μαλάκα.